Το όνομά μου είναι Ολ Στέρλινγκ. Είμαι 28 ετών. 13 χρόνια πριν, μια καταιγιστική νύχτα του Οκτωβρίου, ο πατέρας μου με κοίταξε στα μάτια και είπε: «Φύγε. Δεν χρειάζομαι μια αρρωστή κόρη σαν εσένα». Ήμουν 15, μουσκεμα και χωρίς πουθενά να πάω. Ο λόγος. Η μικρότερη αδελφή μου είπε ένα ψέμα. Ένα υπολογισμένο, σκόπιμο ψέμα που οι γονείς μου πίστεψαν χωρίς αμφιβολία. Και έτσι, σβήστηκα. 3 ώρες αργότερα, η αστυνομία τους κάλεσε στο νοσοκομείο. Είχα χτυπηθεί από αυτοκίνητο. Όταν ο μπαμπάς μπήκε σε εκείνο το δωμάτιο του νοσοκομείου και είδε ποιος καθόταν δίπλα στο κρεβάτι μου, τα χέρια του δεν σταμάτησαν να τρέμουν. «Δεν μπορείς να είσαι εδώ». «Πώς ήρθες?» Η γυναίκα που καθόταν εκεί ήταν η δόκτωρ Ελένερ Σμιθ, μία από τις πιο σεβαστές καθηγήτριες στην πολιτεία. Με είχε βρει στην άκρη του δρόμου και μου είχε σώσει τη ζωή. Εκείνη τη νύχτα άλλαξε τα πάντα. Τον περασμένο μήνα, στάθηκα στη σκηνή στην τελετή αποφοίτησης της αδελφής μου ως κεντρική ομιλήτρια. Οι γονείς μου δεν είχαν ιδέα ότι θα ερχόμουν. Πριν σας πω τι συνέβη όταν με είδαν, παρακαλώ αφιερώστε μια στιγμή να κάνετε like και subscribe, αλλά μόνο αν πραγματικά απολαμβάνετε αυτή την ιστορία. Επίσης, θα ήθελα να ξέρω από πού παρακολουθείτε και τι ώρα είναι εκεί. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω. Τώρα, ας σας πάω πίσω εκεί που όλα ξεκίνησαν. Έμαθα νωρίς ότι στο σπίτι μας, τα δάκρυα της Μάντισον ήταν πιο δυνατά από τα επιτεύγματά μου. Όταν ήμουν 11, κέρδισα την πρώτη θέση στην Περιφερειακή Έκθεση Επιστημών. Το project μου για τα συστήματα φιλτραρίσματος νερού νίκησε 40 άλλους μαθητές. Ήμουν τόσο περήφανη. Έτρεξα σπίτι με την μπλε κορδέλα σφιχτά στο χέρι, έσπασα την πόρτα και βρήκα τη μαμά στην κουζίνα. «Κέρδισα», φώναξα. Αυτή χαμογέλασε, με αγκάλιασε. «Αυτό είναι υπέροχο, γλυκιά μου». Τότε η Μάντισον μπήκε από την πρόβα χορού. 8 ετών, με κόκκινο πρόσωπο, δάκρυα να τρέχουν. Έκανα λάθος στην πιουέτ. Όλοι γέλασαν μαζί μου. Τα χέρια της μαμάς με άφησαν. Γονάτισε, τράβηξε κοντά της τη Μάντισον. «Ω, μωρό μου. Είναι εντάξει. Θα τα πας καλύτερα την επόμενη φορά». Στάθηκα εκεί κρατώντας την κορδέλα μου. Κανείς δεν ζήτησε να τη δει. Αυτό ήταν το μοτίβο. Η Μάντισον χρειαζόταν περισσότερη προσοχή. Η Μάντισον ήταν ευαίσθητη. Η Μάντισον απαιτούσε προσεκτική μεταχείριση. Έμαθα να γιορτάζω σιωπηλά, να χρειάζομαι λιγότερα, να καταλαμβάνω λιγότερο χώρο. Μέχρι να γίνω 14, είχα σταματήσει να τους δείχνω τους βαθμούς μου. Οι άριστοι βαθμοί δεν μπορούσαν να ανταγωνιστούν το δράμα της Μάντισον με το Β. Όταν έγινα δεκτή στο διάσημο καλοκαιρινό κατασκήνωμα επιστημών, ήμουν ενθουσιασμένη. Πλήρης υποτροφία, 2 εβδομάδες μελέτης περιβαλλοντικής επιστήμης με πραγματικούς ερευνητές. Ο μπαμπάς κοίταξε από το τηλέφωνό του. «Αυτό είναι ωραίο, Ολ». Η Μάντισον ξέσπασε σε κλάματα. «Γιατί αυτή μπορεί να φύγει? Αυτό δεν είναι δίκαιο». Η μαμά σφίγγει τον ώμο της Μάντισον. «Ολ, ίσως θα μπορούσες να το παραλείψεις φέτος. Η αδελφή σου χρειάζεται». «Χρειάζομαι σένα εδώ». Η Μάντισον ολοκλήρωσε. «Δεν πήγα στο κατασκήνωμα. Είπαν ότι ήταν θέμα οικογενειακής ενότητας, ότι ήταν θέμα κατανόησης, ότι ήταν θέμα να είσαι ο μεγαλύτερος άνθρωπος. Έμαθα να είμαι μικρή, ήσυχη, χωρίς απαιτήσεις. Αλλά το σημείο καμπής πλησίαζε. Απλώς δεν ήξερα ότι θα ερχόταν με μια καταιγίδα. Το ψέμα άρχισε μικρό. Η Μάντισον, 12 ετών τώρα, δανειζόταν τα πράγματά μου χωρίς να ρωτήσει. Όταν το ανέφερα ήπια, πάντα ήπια, εκείνη το αρνούνταν. «Ποτέ δεν άγγιξα το πουλόβερ σου». Ακόμα και όταν ήταν κυριολεκτικά πάνω στο κρεβάτι της, η μαμά αναστέναζε. «Ολίβια, μην αρχίσεις καυγάδες». Τότε άρχισαν να λείπουν χρήματα από το πορτοφόλι της μαμάς. $50. Η Μάντισον είπε ότι με είδε κοντά στην τσάντα της μαμάς εκείνο το πρωί. Δεν ήμουν. Είχα φύγει νωρίς για το σχολείο. Ο μπαμπάς με κάλεσε στο γραφείο του. «Πήρες χρήματα από τη μητέρα σου?» «Όχι, δεν πήρα». Η Μάντισον λέει ότι το έκανες. Η Μάντισον ψεύδεται. Η Γνάθος του σφίχτηκε. «Μην κατηγορείς την αδελφή σου». «Αλλά δεν το έκανα». «Αρκετά». Η φωνή του έκοψε τη δική μου. «Είμαι απογοητευμένος από σένα, Ολίβια. Νόμιζα ότι ήσουν καλύτερη από αυτό. Έχασα το τηλέφωνό μου για 1 μήνα και η ευκαιρία για το καλοκαιρινό κατασκηνωτικό πρόγραμμα που μου είχαν υποσχεθεί είχε χαθεί.
«Δεν μπορούμε να σε εμπιστευτούμε με την ανεξαρτησία αυτή τη στιγμή», είπε η μαμά. Η Μάντισον παρακολουθούσε από τις σκάλες. Όταν οι γονείς μας δεν κοιτούσαν, χαμογελούσε. Αυτά τα κλεμμένα $50 ήταν απλώς μια δοκιμή. Η Μάντισον μάθαινε ότι μπορούσε να ξεφεύγει με οτιδήποτε. Το μοτίβο κλιμακώθηκε. Ένα σπασμένος βάζο. Δική μου ευθύνη. Ένα αποτυχημένο τεστ που η Μάντισον δεν είχε διαβάσει. Έπρεπε να την είχα βοηθήσει περισσότερο. Ένα κουτσομπολιό στο σχολείο για τη Μάντισον που αντέγραφε σε ένα κουίζ. Πρέπει να το είχα ξεκινήσει. Ξεκίνησα. Σταμάτησα να υπερασπίζομαι τον εαυτό μου. Ποιο ήταν το νόημα? Πίστευαν τα δάκρυα της πάνω στην αλήθεια μου κάθε φορά. Στα 15, ένιωθα σαν φάντασμα στο ίδιο μου το σπίτι. Παρούσα αλλά όρατη εκεί, εκτός αν χρειαζόντουσαν κάποιον να κατηγορήσουν. Άρχισα να περνάω περισσότερο χρόνο στη βιβλιοθήκη, στο σχολείο, οπουδήποτε εκτός από το σπίτι. Είπα στον εαυτό μου ότι απλώς έπρεπε να επιβιώσω μέχρι το κολέγιο. 2 ακόμα χρόνια. Μπορούσα να το κάνω για 2 ακόμα χρόνια. Έκανα λάθος. Οκτώβριος, 3η χρονιά. Όλα φαίνονταν βαριά εκείνη την εβδομάδα. Υπήρχε ένα αγόρι στο σχολείο που λεγόταν Τζέικ. Ήταν στην τάξη μου για την ΑΠ χημεία. Καλό παιδί. Κακό στο να ισορροπεί εξισώσεις. Μου είχε ζητήσει βοήθεια μερικές φορές και είχα μείνει μετά την τάξη για να εξηγήσω τη στοχοθεσία. Αυτό ήταν. Μόνο βοήθεια με τα μαθήματα. Η Μάντισον είχε κολλήσει μαζί του. Μαζική αιμονική αγάπη. Περνούσε μπροστά από την τάξη μου μόνο και μόνο για να τον δει. Είχε εξασκηθεί να γράφει Μάντισον Sterling Walker στο ημερολόγιο της. Το είχα δει μια φορά όταν πήγα να της επιστρέψω το δανεισμένο στυλό της. Την Τρίτη, ο Τζέικ με βρήκε στο ντουλάπι μου. «Γεια, ευχαριστώ για τη βοήθεια χθες. Με έσωσες πραγματικά». Χαμογέλασα. Κανένα πρόβλημα. Ίσως να μπορούσαμε να μελετήσουμε μαζί κάποια στιγμή για το μεσοπρόθεσμο. Σίγουρα. Η βιβλιοθήκη είναι καλή. Ωραία. Έφυγε. Γύρισα και είδα τη Μάντισον 20 πόδια κάτω από το διάδρομο, να κοιτάζει, το πρόσωπο της χλωμό. Εκείνη τη νύχτα στο δείπνο, σχεδόν δεν μίλησε, απλώς έσπροχνε το φαγητό γύρω από το πιάτο της. Η μαμά συνέχιζε να ρωτά αν αισθανόταν καλά. Η Μάντισον θα ανασήκωνε τους ώμους. Δεν έλεγε τίποτα. Έπρεπε να το είχα καταλάβει ότι η σιωπή της ήταν πιο επικίνδυνη από τα δάκρυά της. Την Πέμπτη, είχα έναν επισκέπτη καθηγητή στην τάξη βιολογίας μου, τη Δόκτωρ Ελεονόρα Σμιθ από το Πολιτιακό Πανεπιστήμιο. Μιλούσε για την έρευνα στην εκπαιδευτική ισότητα. Έμεινα μετά για να κάνω ερωτήσεις. Φαινόταν εντυπωσιασμένη. «Έχεις περίεργο μυαλό», είπε, δίνοντάς μου την κάρτα της. «Μην αφήσεις κανένα να σβήσει αυτό το φως». Χαμογέλασα, την ευχαρίστησα. Δεν είχα ιδέα ότι θα μου έσωζε τη ζωή. Μια εβδομάδα αργότερα, εκείνη την Παρασκευή, άρχισε η προειδοποίηση καταιγίδας. Έρχεται μεγάλη καταιγίδα. Όλοι προετοιμάζονταν, αποθήκευαν προμήθειες, σφράγιζαν τα παράθυρα. Η Μάντισον ακόμα δεν μιλούσε σε μένα. Δεν με κοίταζε καν. Θυμάμαι να σκέφτομαι, τουλάχιστον θα έχω το Σαββατοκύριακο για να προλάβω τα μαθήματα μου ήσυχα. Δεν είχα ιδέα τι σχεδίαζε. Παρασκευή βράδυ. Η βροχή άρχισε γύρω στις 6 ακριβώς. Φάγαμε δείπνο σχεδόν σιωπηλά. Η ειδοποίηση καιρού συνέχιζε να χτυπάει στο τηλέφωνο του μπαμπά. Προειδοποιήσεις για άνεμο, προειδοποιήσεις για πλημμύρες, όλοι ήταν τεταμένοι. Η Μάντισον έπαιζε με τα ζυμαρικά της. Ένιωθα ότι με παρακολουθούσε. Όταν κοίταξα ψηλά, εκείνη γύριζε το βλέμμα της αλλού. Μετά το δείπνο, πήγα στο δωμάτιό μου, άρχισα τα αγγλικά μου. Έξω, ο άνεμος δυνάμωνε. Η βροχή χτυπούσε τα παράθυρα. Ο τύπος καταιγίδας που είσαι ευγνώμων που είσαι μέσα. Γύρω στις 8, άκουσα κλάματα κάτω. Η Μάντισον, δυνατά, με λυγμούς. Πάγωσα, άφησα το στυλό μου, άκουσα. Η φωνή της μαμάς καθησυχαστική. «Αγαπημένη, τι συμβαίνει?» «Μίλησέ μου». Περισσότερα κλάματα. Περίμενα. Ίσως είχε στραμπουλήξει τον αστραγαλό της. Ίσως είχε αποτύχει σε άλλο τεστ. Ίσως η Ολίβια. Η φωνή του μπαμπά, κοφτή, θυμωμένη. «Έλα εδώ τώρα». Το στομάχι μου βυθίστηκε. Κατέβηκα αργά τις σκάλες. Κάθε βήμα φαινόταν βαρύ.
Η Μάντισον ήταν στον καναπέ, με το πρόσωπο θαμμένο στον ώμο της μαμάς. Η μαμά της χάιδευε τα μαλλιά. Ο μπαμπάς στεκόταν δίπλα στο τζάκι, με τα χέρια σταυρωμένα, το πρόσωπο του κόκκινο. «Τι συμβαίνει?» ρώτησα. Η Μάντισον κοίταξε ψηλά, τα μάτια της πρισμένα, δάκρυα να τρέχουν. Με κοίταξε και για μια στιγμή, λιγότερο από μια στιγμή, είδα κάτι άλλο πίσω από αυτά τα δάκρυα. Κάτι κρύο. Μετά εξαφανίστηκε. «Πες της αυτό που μας είπες», είπε ο μπαμπάς. Η φωνή του ήταν πάγος. Το χείλος της Μάντισον τρεμούλιασε. «Γιατί με μισείς τόσο πολύ?» «Τι?» Πλησίασα. «Δεν σε μισώ». «Τότε γιατί?» Έκανε λυγμούς, έκλαιγε. «Γιατί διαδίδεις φήμες για μένα στο σχολείο». Το μυαλό μου άδειασε. «Ποιες φήμες?» «Για μένα και τον Τζέικ. Για μένα που αντέγραψα σε εκείνη την εξέταση. Για μένα που είμαι ψεύτης». Το πάτωμα κούνησε. «Μάντισον, ποτέ δεν την κοροϊδεύω», είπε η μαμά ήσυχα. «Απλά μην το κάνεις». Δεν ήξερα γιατί μιλούσε, αλλά ήμουν έτοιμος να το ανακαλύψω και θα μου κόστιζε τα πάντα. «Δεν διαδίδω φήμες», είπα, η φωνή μου έτρεμε. «Δεν ξέρω γιατί μιλάς». Η Μάντισον έβγαλε το τηλέφωνό της, τα χέρια της τρέμοντας. «Τότε εξήγησε το αυτό». Έδειξε στη μαμά ένα στιγμιότυπο οθόνης, μια ομαδική συνομιλία, μηνύματα που υποτίθεται ότι είχα στείλει, κακόβουλα πράγματα για τη Μάντισον, πράγματα που ποτέ δεν θα έλεγα. Αλλά υπήρχε το όνομά μου, η φωτογραφία του προφίλ μου. «Δεν τα έγραψα αυτά», είπα. «Κάποιος χρησιμοποιεί το λογαριασμό μου». «Σταμάτα». Η φωνή του μπαμπά έσπασε σαν αστραπή. «Απλά σταμάτα να λες ψέματα». «Δεν λέω». «Και ο Τζέικ», ψιθύρισε η Μάντισον. «Ήξερες ότι μου άρεσε. Αλλά φλερτάρεις μαζί του, προσπαθώντας να με κάνεις να φαίνομαι ανόητη. Μου ζήτησε βοήθεια με τη χημεία. Αυτό είναι. Αυτό είναι». Η φωνή της Μάντισον ανέβηκε. «Έχεις μείνει μετά το μάθημα μαζί του, το συναντάς στη βιβλιοθήκη. Είπε στον φίλο του ότι σε βρίσκει όμορφη. Είμαστε συνεργάτες μελέτης. Προσπάθησες να τον κλέψεις από μένα». Η Μάντισον στεκόταν τώρα. «Και την περασμένη εβδομάδα με έσπρωξε στις σκάλες. Κοίτα». Τράβηξε το μανίκι της. Ένα μόλοπα στον πύχη της. Σκούρο μόβ. Κοίταξα. «Ποτέ δεν σε άγγιξα». «Εσύ το έκανες, μαμά». «Το έκανε». Δεν ήθελα να πω τίποτα γιατί νόμιζα ότι ίσως απλά ήταν αγχωμένη. Αλλά η μαμά σηκώθηκε, κινήθηκε ανάμεσά μας. «Ολίβια, αυτό είναι σοβαρό. Αν πλήγωσες την αδελφή σου, δεν το έκανα». «Τότε πώς απέκτησε αυτό το μόλοπα?» απαιτούσε ο μπαμπάς. «Δεν ξέρω. Ίσως το έκανε μόνη της». Οι λέξεις κρέμονταν στον αέρα. Τα μάτια της Μάντισον άνοιξαν διάπλατα. Φρέσκα δάκρυα. «Νομίζεις ότι θα πλήγωνα τον εαυτό μου απλά για να σε κατηγορήσω?» «Ναι», φώναζα τώρα, απεγνωσμένα. «Ναι, γιατί το κάνεις αυτό. Λες ψέματα. Λες ψέματα για μένα εδώ και χρόνια». Ο μπαμπάς έκανε ένα βήμα προς το μέρος μου. «Είναι αλήθεια αυτό, Ολίβια?» «Έχεις εκφοβήσει την αδελφή σου, κάνοντάς της τη ζωή άθλια». «Όχι». «Θεέ μου, όχι». «Σε παρακαλώ, απλά άκου». «Έχω ακούσει αρκετά». «Αρκετά». Η γροθιά του μπαμπά χτύπησε στο μανδύα. «Έχω ακούσει αρκετά από τις δικαιολογίες σου». «Δεν είναι δικαιολογίες». «Σε παρακαλώ, άφησε με να εξηγήσω». «Δεν υπάρχει τίποτα να εξηγήσεις». Η φωνή της μαμάς ήταν ήσυχη, απογοητευμένη. «Νόμιζα ότι σε μεγαλώσαμε καλύτερα από αυτό». Η Μάντισον έκλαιγε στα χέρια της. Η τέλεια εικόνα ενός θύματος. Την κοίταξα πραγματικά. Και για μια στιγμή με κοίταξε πίσω. Και δεν έκλαιγε πια. Τα μάτια της ήταν στεγνά, υπολογιστικά. «Λες ψέματα», είπα, σχεδόν ψιθυριστά. «Δεν λέω», είπε, και η φωνή της δεν έτρεμε. «Εσύ λες. Τα έκανες όλα αυτά». «Ολίβια». Η μαμά άρχισε. «Λέει ψέματα». Γύρισα στον μπαμπά. «Σε παρακαλώ, πρέπει να με πιστέψεις. Ποτέ δεν θα την πλήγωνα. Ποτέ δεν θα διαδίδω φήμες.
Το κάνει αυτό γιατί είναι ζηλιάρα. Γιατί ο Τζέικ δεν τη συμπαθεί. Γιατί έτσι είναι. Η φωνή του μπαμπά έγινε κρύα. Ήσυχια. Δεν θέλω να ακούσω άλλη λέξη από σένα. Είσαι άρρωστη. Κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Η λέξη χτύπησε σαν χαστούκι. Άρρωστη. Δεν είμαι. Χρειάζεσαι βοήθεια. Επαγγελματική βοήθεια. Αλλά τώρα, έδειξε την πόρτα. Τώρα, χρειάζομαι να φύγεις από την οπτική μου. Η βροχή χτυπούσε έξω. Ο κεραυνός κούνησε τα παράθυρα. Μπαμπά, έχει καταιγίδα. Δεν με νοιάζει. Πού να πάω? Αυτό δεν είναι το πρόβλημά μου. Το πρόσωπό του στράβωσε. Φύγε. Δεν χρειάζομαι μια άρρωστη κόρη σαν εσένα σε αυτό το σπίτι. Οι λέξεις χαράχτηκαν μέσα μου. Άρρωστη κόρη. Σαν να ήμουν μολυσμένη, σπασμένη, λάθος. Κοίταξα τη μαμά, παρακαλώντας σιωπηλά. Πες κάτι. Σταμάτησε τον. Πες του ότι αυτό είναι τρελό. Γύρισε μακριά. Κράτησε το χέρι της γύρω από τη Μάντισον. Πήρα το μπουφάν μου από τη γκρεμάστρα. Τα χέρια μου έτρεμαν τόσο πολύ που δεν μπορούσα να το κλείσω. Η πόρτα χτύπησε πίσω μου. Μέσα από το παράθυρο μπορούσα να δω τη Μάντισον να με παρακολουθεί να φεύγω. Δεν έκλαιγε πια. Χαμογελούσε. Η βροχή με χτύπησε σαν τείχος. Κρύα, θυμωμένη. Σε λίγα δευτερόλεπτα ήμουν βρεγμένη μέχρι το κόκαλο. Στάθηκα στη βεράντα για μια στιγμή, περιμένοντας. Ίσως ο μπαμπάς θα ερχόταν πίσω μου. Θα ζητούσε συγγνώμη, θα έλεγε ότι υπερέβαλε. Η πόρτα παρέμεινε κλειστή. Άρχισα να περπατώ. Πουθενά να πάω. Απλά μακριά, μακριά από εκείνο το σπίτι, μακριά από τα ψέματα της Μάντισον. Μακριά από γονείς που πίστευαν ότι ήμουν άρρωστη. Το τηλέφωνο μου δόνησε. Χαμηλή μπαταρία, 8%. Το έβγαλα, προσπάθησα να καλέσω τη φίλη μου Σάρα. Καμία απάντηση, Τζέσικα. Κατευθείαν στο γραμματοκιβώτιο. Ήταν Παρασκευή βράδυ. Όλοι ήταν στο σπίτι με τις οικογένειές τους. Ασφαλείς, στεγνοί, όχι εγώ. Ο άνεμος χτυπούσε τα μαλλιά μου στο πρόσωπό μου. Η βροχή έπεφτε σε φύλλα. Δυσκολευόμουν να δω 10 πόδια μπροστά. Αυτοκίνητα περνούσαν, ψεκάζοντας νερό από τις λακκούβες. Κανείς δεν σταμάτησε. Κατευθύνθηκα προς τη βιβλιοθήκη. Ίσως μπορούσα να περιμένω εκεί τη θύελλα. Ήταν κλειστή. Σκοτεινά παράθυρα, κλειστές πόρτες. Ο σταθμός λεωφορείων ήταν 2 μίλια μακριά. Αν μπορούσα να φτάσω εκεί, θα μπορούσα να καθίσω μέσα, να ζεσταθώ, να σκεφτώ τι να κάνω. Περπάτησα. Κάθε βήμα ήταν βαρύ. Τα παπούτσια μου ήταν μουσκεμένα, το νερό έσκαγε με κάθε βήμα. Το μπουφάν μου κολούσε στο δέρμα μου. Ήμουν τόσο κρύα που τα δόντια μου τρίζανε. Ο κεραυνός κρόταγε πάνω από το κεφάλι μου. Ο αστραπές χώριζε τον ουρανό. Σκέφτηκα να γυρίσω πίσω, να χτυπήσω την πόρτα, να παρακαλέσω να γυρίσω σπίτι. Αλλά η έκφραση στο πρόσωπο του μπαμπά, η disgust. Δεν μπορούσα να το ξεχάσω. Άρρωστη κόρη. Ίσως είχε δίκιο. Ίσως κάτι δεν πήγαινε καλά με μένα. Γιατί αλλιώς η ίδια μου η οικογένεια θα διάλεγε τη Μάντισον αντί για μένα κάθε φορά. Ο σταθμός λεωφορείων ήταν ακόμα 1 μίλι μακριά. Η βροχή γινόταν πιο δυνατή, ο άνεμος πιο ισχυρός. Δεν είδα τα φώτα των αυτοκινήτων μέχρι που ήταν σχεδόν πολύ αργά. Διέσχιζα μια διασταύρωση. Το φως ήταν πράσινο. Είμαι σίγουρη ότι ήταν πράσινο, αλλά η βροχή έπεφτε τόσο δυνατά και ο άνεμος ούρλιαζε και δεν μπορούσα να δω καθαρά. Το αυτοκίνητο ήρθε από το πουθενά. Τα φώτα του φωτεινά και τυφλωτικά, μια κόρνα να ηχεί, φρένα να τρίζουν. Προσπάθησα να κάνω πίσω. Δεν ήμουν αρκετά γρήγορη. Πρόσκρουση με έριξε στο πλάι. Ένιωσα το σώμα μου να χτυπάει στο καπό, μετά στο πεζοδρόμιο σκληρά. Το κεφάλι μου χτύπησε στο άσφαλτο. Ο πόνος εξεράγει μέσα στο κρανίο μου, λευκός καυτός και καταναλωτικός. Δεν μπορούσα να κινηθώ, δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Η βροχή έπεφτε στο στόμα μου, στα μάτια μου. Όλα ήταν στραβά. Λάθος. Άκουσα μια πόρτα αυτοκινήτου να κλείνει, βήματα να τρέχουν, να πιτσιλάνε μέσα από το νερό. «Ο Θεέ μου! Ο Θεέ μου!» Μια γυναικεία φωνή σε πανικό. «Γλυκέ μου,
Μπορείς να με ακούσεις? Προσπάθησα να απαντήσω. Τίποτα δεν βγήκε. Μην κουνιέσαι. Απλά μείνε ακίνητη. Καλό το 911. Τα χέρια της ήταν στους ώμους μου. Ήπια. Μείνε μαζί μου. Εντάξει. Ποιο είναι το όνομά σου? Έκλεισα τα μάτια, προσπάθησα να εστιάσω. Το πρόσωπο της ήταν θολό, σκούρα μαλλιά, βροχή να ρέει στα μαγουλά της. Μου φαινόταν γνωστή. Την είχα δει πριν. Οι γονείς μου. Κατάφερα. Η φωνή μου ήταν σχεδόν ψίθυρος. Οι γονείς σου. Εντάξει. Ποιος είναι ο αριθμός τους? Θα τους καλέσω. Δεν θέλουν. Έβηξα. Ένιωσα αίμα. Δεν με θέλουν. Το πρόσωπο της άλλαξε. Τι? Με έδιωξαν. Οι λέξεις φάνηκαν βαριές. Είπα, είμαι άρρωστη. Δεν με θέλουν πια. Με κοίταξε, η βροχή έπεφτε ανάμεσά μας. Είδα κάτι να αλλάζει στην έκφρασή της. Αναγνώριση ίσως, τρόμος. Θα είσαι καλά, είπε. Αλλά η φωνή της έτρεμε. Υπόσχομαι. Θα είσαι καλά. Σιρήνες από μακριά πλησίαζαν. Το πρόσωπο της γυναίκας ήταν το τελευταίο πράγμα που είδα πριν όλα γίνουν μαύρα. Δεν θυμάμαι το ασθενοφόρο. Δεν θυμάμαι την άφιξη στο νοσοκομείο. Η πρώτη καθαρή μνήμη μου είναι ήχος. Μηχανές που πιπιλίζουν, θωριστικοί φωτισμοί να βουίζουν, η μυρωδιά του αντισηπτικού και μια φωνή. Η γυναίκα από το ατύχημα. Έχει σοβαρή διάσηση, πιθανή εσωτερική αιμορραγία. Πρέπει να την κρατήσετε για παρακολούθηση. Προσπάθησα να ανοίξω τα μάτια μου. Πολύ βαριά. Όλα πόναγαν. Μένω. Αυτή η ίδια φωνή. Σταθερή τώρα. Όχι πια πανικοβλημένη. Δεν θα την αφήσω μόνη. Κυρία, είστε οικογένεια. Εγώ είμαι αυτός που τη χτύπησε με το αυτοκίνητό μου. Μένω μέχρι να φτάσουν οι γονείς της. Ο χρόνος πέρασε. Χάθηκα και ξαναβρήκα τον εαυτό μου. Φωνές ερχόντουσαν και φεύγανε. Κάποια στιγμή, άκουσα νέες φωνές, οικίες. Είμαστε οι γονείς της Όλβια Στέρλινγκ. Μπαμπάς, sounded strain. Κύριος και κυρία Στέρλινγκ. Η φωνή της γυναίκας ξανά. Κρύα τώρα. Επαγγελματική. Είμαι η δόκτωρ Ελεανόρ Σμιθ. Μια παύση. Αναγνώριση. Εσείς είστε καθηγητής στο Πολιτιακό Πανεπιστήμιο. Η μαμά είπε, είμαι κοσμήτορας μεταπτυχιακών σπουδών. Στην πραγματικότητα, ο τόνος της μπορούσε να κόψει γυαλί. Εγώ είμαι αυτός που χτύπησε την κόρη σας με το αυτοκίνητό μου απόψε. Ήταν ατύχημα, είπε γρήγορο ο μπαμπάς. Δεν φταίμε. Έτρεξε στο δρόμο στη μέση μιας καταιγίδας. Ήταν μουσκεμα, μόνη τη νύχτα. Η φωνή της δόκτωρ Σμιθ ανέβηκε. Ήταν 15 ετών. Γιατί ήταν εκεί έξω? Σιωπή. Κύριε Στέρλινγκ, σας έκανα μια ερώτηση. Υπήρχε. Είχαμε μια οικογενειακή κατάσταση. Ένα ζήτημα πειθαρχίας. Ένα ζήτημα πειθαρχίας. Η δόκτωρ Σμιθ επανέλαβε τις λέξεις αργά. Τι είδους ζήτημα πειθαρχίας περιλαμβάνει το να βγάζεις ένα παιδί σε μια καταιγίδα? Δεν το κάναμε. Δεν ήταν έτσι. Τότε πώς ήταν? Γιατί η κόρη σας μου είπε κάτι πριν χάσει τις αισθήσεις της. Είπε ότι οι γονείς της δεν την ήθελαν πια. Είπε ότι της είπατε ότι ήταν άρρωστη. Περισσότερη σιωπή. Λες ψέματα. Η φωνή της Μάντισον. Μικρή. Φοβισμένη. Η Όλβια το φτιάχνει αυτό. Αυτή. Ήταν μπερλικόν σας. Δεν έφτιαχνε τίποτα. Άκουσα βήματα. Κάποιος να απομακρύνεται από το κρεβάτι μου. Η φωνή της δόκτωρ Σμιθ πιο μακριά. Τώρα πρέπει να μιλήσω με έναν κοινωνικό λειτουργό. Τώρα αυτό δεν θα είναι απαραίτητο. Η φωνή του μπαμπά προσπαθούσε να ακούγεται αυστηρή. Αποτυγχάνοντας. Είμαστε οι γονείς της. Θα το χειριστούμε από εδώ και πέρα. Με όλο το σεβασμό, κύριε, το έχετε χειριστεί αρκετά. Αυτή είναι μια ιδιωτική οικογενειακή υπόθεση. Από τη στιγμή που στείλατε έναν ανήλικο σε μια καταιγίδα, σταμάτησε να είναι ιδιωτική. Τα βήματα της δόκτωρ Σμιθ επέστρεψαν.
Ένιωσα το χέρι της πάνω στο δικό μου, ζεστό, προστατευτικό. Δεν φεύγω μέχρι να ξέρω ότι είναι ασφαλής. Μια διαφορετική φωνή τώρα, ενός αστυνομικού. Κύριε Στέρλινγκ, πρέπει να κάνουμε μερικές ερωτήσεις. Δεν έχουμε κάνει τίποτα λάθος, είπε η μαμά. Αλλά η φωνή της έτρεμε. Η κόρη σας χτυπήθηκε από αυτοκίνητο στις 11 μέτρα μη, σε μια μεγάλη καταιγίδα. Είναι 15 ετών. Πρέπει να καταλάβουμε γιατί δεν ήταν σπίτι. Προσπάθησα να ανοίξω τα μάτια μου. Κατάφερα να τα κλείσω. Όλα ήταν θολά. Σχήματα κινούνταν. Είδα τη σιλουέτα του μπαμπά. Τη Μάντισον πίσω του. Η Δόκτωρ Σμιθ το παρατήρησε. Ξυπνάει. Όλοι έξω τώρα. Είναι η κόρη μας. Ο μπαμπάς άρχισε. Και εγώ είμαι ο γιατρός σε αυτό το δωμάτιο. Έξω. Βήματα, φωνές να σβήνουν, η πόρτα έκλεισε. Ένιωσα τη Δόκτωρ Σμιθ να πλησιάζει. Το χέρι της φίγγει το δικό μου απαλά. Είσαι ασφαλής τώρα, ψιθύρισε. Υπόσχομαι ότι είσαι ασφαλής. Ήθελα να την πιστέψω, αλλά η ασφάλεια ήταν μια ξένη λέξη. Δεν είχα νιώσει ασφαλής εδώ και χρόνια. Έκλεισα ξανά τα μάτια μου. Άφησα το σκοτάδι να με πάρει. Όταν ξύπνησα 3 μέρες αργότερα, οι γονείς μου είχαν φύγει. Δόκτωρ Σμιθ ήταν ακόμα εκεί. Είχε κρατήσει την υπόσχεσή της. Δεν με είχε αφήσει μόνο. Η διάσηση ήταν σοβαρή. Πέρασα 4 ημέρες στο νοσοκομείο. Η Δόκτωρ Σμιθ ερχόταν κάθε μέρα, έφερνε βιβλία, καθόταν δίπλα στο κρεβάτι μου, μου μιλούσε για το πανεπιστήμιο, για την επιστήμη, για μέλλοντα που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Οι γονείς μου με επισκέφτηκαν μία φορά, έφεραν μια τσάντα με ρούχα, κάποια σχολικά καθήκοντα. Στάθηκαν στο πόδι του κρεβατιού μου, άβολα. Ξένησε ιατρικές στολές. Είμαστε χαρούμενοι που είσαι καλά, είπε η μαμά. Ο μπαμπάς κούνησε το κεφάλι του. Μας έδωσες αρκετό άγχος. Ούτε είπε συγγνώμη, ούτε εξήγησε, ούτε ρώτησε αν ήθελα να γυρίσω σπίτι. Η Μάντισον δεν ήρθε καθόλου. Την 5η μέρα, ήρθε μια κοινωνική λειτουργός. Το όνομά της ήταν Ρίτα. Είχε ευγενικά μάτια και ρωτούσε με ήπια φωνή για το σπίτι μου, την οικογένειά μου, τι συνέβη εκείνη τη νύχτα. Της είπα τα πάντα. Τα ψέματα της Μάντισον, οι γονείς μου που τη διάλεξαν, οι λέξεις άρρωστη κόρη. Η Ρίτα άκουσε, έπαιρνε σημειώσεις. Ολίβια, έχεις επιλογές. Δεν χρειάζεται να γυρίσεις πίσω. Πού αλλού να πάω? Η Δόκτωρ Σμιθ χτύπησε την πόρτα, μπήκε μέσα. Μπορούσε να μείνει μαζί μου. Την κοίταξα. Τι? Προσωρινή τοποθέτηση σε ανάδοχη οικογένεια μέχρι να βρούμε κάτι μόνιμο αν το θέλεις. Κοίταξε τη Ρίτα. Έχω ήδη ξεκινήσει τη διαδικασία. Γιατί θα το έκανες αυτό? Η φωνή μου έσπασε. Ούτε καν με ξέρεις. Η Δόκτωρ Σμιθ κάθισε στην άκρη του κρεβατιού μου. Επειδή κάποιος το έκανε κάποτε για μένα. Όταν ήμουν 17, η οικογένειά μου με έδιωξε. Ένας δάσκαλος με φιλοξένησε. Άλλαξε τη ζωή μου. Άγγιξε το χέρι μου. Είσαι λαμπρή, Ολίβια. Έχεις δυνατότητες που τα περισσότερα παιδιά δεν ονειρεύονται ποτέ. Μην αφήσεις κανένα να σου πει ότι είσαι άρρωστη. Μην αφήσεις κανένα να σβήσει αυτό το φως. Άρχισα να κλαίω. Δεν μπορούσα να το αποφύγω. Θα καταλάβω αν θέλεις να γυρίσεις σπίτι, είπε η Δόκτωρ Σμιθ ήσυχα. Αλλά αν θέλεις κάτι διαφορετικό, είμαι εδώ. Έκανα την απόφασή μου σε εκείνο το δωμάτιο του νοσοκομείου. Διάλεξα διαφορετικά. 6 μήνες αργότερα, ήμουν διαφορετικός άνθρωπος. Ίδιο όνομα, διαφορετική ζωή. Το σπίτι της Δόκτωρ Σμιθ ήταν ήσυχο, οργανωμένο, γεμάτο βιβλία και φυτά και απαλή κλασική μουσική. Μου έδωσε το δωμάτιο επισκεπτών, είπε ότι μπορούσα να το διακοσμήσω όπως ήθελα. Μεταφέρθηκα σε άλλο σχολείο, ξεκίνησα από την αρχή. Κανείς δεν ήξερε για τη Μάντισον, για τους γονείς μου, για το να είμαι η άρρωστη κόρη. Ήμουν απλώς η Ολίβια, έξυπνη, συγκεντρωμένη, επιτέλους ελεύθερη να αναπνεύσω. Η Δόκτωρ Σμιθ, η Ελεονόρα, όπως επέμενε να την αποκαλώ, με εξέθεσε σε έναν κόσμο που δεν είχα δει ποτέ. Διαλέξεις πανεπιστημίου, συμπόσια έρευνας, δίπνα με καθηγητές που συζητούσαν για πολιτική και ισότητα και αλλαγή. Η εκπαίδευση είναι ελευθερία, έλεγε. Η γνώση είναι δύναμη. Κανείς δεν μπορεί να σου το πάρει αυτό. Έριξα τον εαυτό μου στο σχολείο. Οι άριστοι βαθμοί δεν ήταν πια απλώς βαθμοί.
Ήταν απόδειξη. Απόδειξη ότι δεν ήμουν άρρωστη, δεν ήμουν σπασμένη, δεν ήμουν λάθος. Η Ελεονόρα με δίδαξε για τη συγγραφή προτάσεων, για υποτροφίες, για συστήματα που βοηθούν παιδιά σαν εμένα, παιδιά από δύσκολες καταστάσεις, παιδιά που χρειάζονται μια δεύτερη ευκαιρία. Θα κάνεις κάτι σημαντικό μια μέρα, μου είπε μια φορά που είχαμε δείπνο, ζυμαρικά και σαλάτα, κανονικά, ασφαλή. Το βλέπω. Σκέφτηκα μερικές φορές την παλιά μου οικογένεια. Αναρωτήθηκα αν η Μάντισον τους είπε ποτέ την αλήθεια. Αν ο μπαμπάς μετάνιωσε ποτέ για αυτά τα λόγια, αν η μαμά ποτέ στάθηκε στο πλευρό μου. Αλλά κυρίως, δεν σκεφτόμουν καθόλου για αυτούς. Άκουγα πράγματα μέσω κοινών φίλων. Η Μάντισον τα πήγαινε καλά, ακόμα το χρυσό παιδί, ακόμα το κέντρο της προσοχής. Οι γονείς μου είχαν αφαιρέσει όλες τις φωτογραφίες μου από το σπίτι σαν να μην είχα ποτέ υπάρξει. Καλά, σκέφτηκα. Ας με σβήσουν. Χτίζω κάτι καλύτερο. Στην τελευταία μου χρονιά, είχα ένα σχέδιο. Κολέγιο, ειδίκευση στην πολιτική εκπαίδευση, να χτίσω κάτι που θα βοηθούσε τα παιδιά που πέφτουν μέσα στις ρογμές, παιδιά των οποίων οι οικογένειες τους αποτυχάνουν. Είχα σκοπό να μετατρέψω τον πόνο μου σε σκοπό. Το κολέγιο ήταν μια θολή περίοδος γεμάτη μελέτες και αργά βράδια και αργά να μαθαίνω να εμπιστεύομαι ξανά. Έλαβα πλήρη υποτροφία σε ένα πανεπιστήμιο. Η επιστολή σύστασης της Έλεν ήταν λαμπρή. Ειδικεύτηκα στην πολιτική εκπαίδευση και κοινωνική δικαιοσύνη, με δευτερεύουσα στη ψυχολογία. Ήθελα να κατανοήσω τα συστήματα, γιατί κάποια παιδιά έπαιρναν βοήθεια και άλλα έπεφταν μέσα σε ρογμές αρκετά μεγάλες για να τα καταπιούν ολόκληρα. Το καλοκαίρι έκανα πρακτική σε μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς, οργανώσεις συγγραφής επιχορηγήσεων, ομάδες υπεράσπισης της νεολαίας. Έμαθα πώς κινείται το χρήμα, πώς ξεκινούν τα προγράμματα, πώς να μετατρέπω την ενσυναίσθηση σε δράση. Αποφοίτησα με άριστα. Η Έλεν έκλαψε στη τελετή μου. Είμαι τόσο περήφανη για σένα, ψιθύρισε. Τόσο απίστευτα περήφανη. Με προσέλαβαν αμέσως ως συντονίστρια έρευνα σε τμήμα εκπαίδευσης πανεπιστημίου. Στο Πανεπιστήμιο της Έλεν στην πραγματικότητα. Διαφορετικό κτίριο, επαγγελματική απόσταση, αλλά ακόμα συνδεδεμένη. Στα 25 μου, είχα μια ιδέα. Ένα πρόγραμμα υποτροφιών για φοιτητές από δύσκολες οικογενειακές καταστάσεις. Παιδιά που είχαν αποβληθεί, κακοποιηθεί, παραμεληθεί, παιδιά που χρειάζονταν μια δεύτερη ευκαιρία. Το ονόμασα υποτροφία δεύτερης ευκαιρίας. Πρωτότυπο, το ξέρω, αλλά σαφές. Η Έλεν με βοήθησε να γράψω τις προτάσεις επιχορήγησης. Εξασφαλίσαμε χρηματοδότηση από 3 οργανισμούς, ξεκινήσαμε το πρόγραμμα σε ένα πανεπιστήμιο ως πιλωτικό, μετά σε 2 πανεπιστήμια, μετά σε 5. Μέχρι την ηλικία των 27, είχαμε απονείμει πάνω από 200. $1,000 σε υποτροφίες, βοηθήσαμε 47 φοιτητές να παραμείνουν στο σχολείο, να παραμείνουν ζωντανοί, να παραμείνουν ελπιδοφόροι. Τα ΜΜΕ άρχισαν να δίνουν προσοχή. Τοπικές εφημερίδες, περιοδικά εκπαίδευσης. Έδωσα συνεντεύξεις, μίλησα σε συνέδρια, πάντα διηγήθηκα την ιστορία μου αόριστα. Μια 15χρονη κοπέλα που της είπαν ότι δεν ανήκει. Ποτέ δεν ανέφερα ονόματα. Μια μέρα, ο συναδελφός μου David Brooks χτύπησε την πόρτα του γραφείου μου. Ολίβια, σε σκέφτονται για κεντρική ομιλήτρια σε μια τελετή αποφοίτησης. Ποιο πανεπιστήμιο? Πανεπιστήμιο Riverside State. Το στομάχι μου έπεσε. Αυτό είναι. Σταμάτησα, ανέπνευσα. Αυτό είναι το σχολείο της αδελφής μου. Ο Ντέιβιντ ανοιγόκλεισε τα μάτια του. Έχεις αδελφή? Όχι πια, είπα ήσυχα. Αλλά ναι, αποφοίτησε αυτή την άνοιξη. Ο Ντέιβιντ κάθισε. Θέλεις να αρνηθώ εκ μέρους σου? Κοίταξα το γραφείο μου, τα χέρια μου, τις αιτήσεις υποτροφίας στιβαγμένες σε τακτοποιημένες στίβες. 47 φοιτητές, 47 δεύτερες ευκαιρίες. Ποιο είναι το θέμα? Ρώτησα. Ανθεκτικότητα και εκπαιδευτική ισότητα. Ο πρόεδρος Walsh το ζήτησε συγκεκριμένα. Είπες ότι η δουλειά σου ενσωματώνει όλα όσα θα έπρεπε να εκπροσωπεί η τελετή. Η δουλειά μου, το πρόγραμμα υποτροφιών που γεννήθηκε από το να πεταχτώ, από το να με αποκαλούν άρρωστη. Θα έπρεπε να το κάνω. Πάγωσα. Θα είχα δημιουργικό έλεγχο πάνω στην ομιλία μου. Πλήρη έλεγχο. Απλώς θέλουν να είσαι εκεί. Σκέφτηκα τη Μάντισον να κάθεται με την καπέλα και την τίβαινο, να χαμογελά, πιθανότατα να καυχιέται για την τέλειη οικογένειά της, τους υποστηρικτικούς γονείς της, την ιδιότητα της μοναχοκόρης. Σκέφτηκα τους γονείς μου στο κοινό, περήφανους, αδιάφορους, να πιστεύουν ακόμα ότι έκαναν τη σωστή επιλογή πριν από 13 χρόνια.
Σκέφτηκα να στέκομαι σε εκείνη τη σκηνή λέγοντας την ιστορία μου, όχι για εκδίκηση, αλλά για κλείσιμο. Πρέπει να μιλήσω με την Ελεάνα, είπα. Εκείνη τη νύχτα στο δείπνο, τα είπα όλα. Δεν έχουν ιδέα ότι υπάρχω σε αυτή την ικανότητα. Καμία ιδέα ότι το έχτισα αυτό. Πιθανότατα νομίζουν ότι είμαι νεκρή ή άστεγη ή ότι σταμάτησα. Δεν ξέρω τι νομίζουν. Η Ελεάνα έβαλε το πιρούνι της κάτω. Τι θέλεις να συμβεί? Θέλω να κλείσω το κεφάλαιο σωστά, όχι με θυμό, με αλήθεια. Και αν πληγωθούν, με πλήγωσαν πρώτα αυτοί. Αντάμωσα τα μάτια της. Δεν το κάνω αυτό για εκδίκηση. Το κάνω γιατί η ιστορία μου έχει σημασία. Γιατί να τους δείξω ποια έγινα παρά τις αντιξοότητες, αυτό δεν είναι εκδικητικό. Είναι ειλικρινές. Η Ελεάνα έφτασε πέρα από το τραπέζι, μου έσφιξε το χέρι. Τότε κάνε το με τους όρους σου, με το κεφάλι ψηλά. Δείξε τους ποια είσαι τώρα. Κάλεσα τον Ντέιβιντ το επόμενο πρωί. Πες στον πρόεδρο Γουόλς ότι αποδέχομαι. Δεν είδα τη Μάντισον αυτοπροσώπως, αλλά άκουσα πράγματα, είδα πράγματα. Τα κοινωνικά μέσα κάνουν τους φαντάσματα ορατούς. Ανέβαζε συνεχώς αναρτήσεις. Η τελευταία της χρονιά ήταν τεκμηριωμένη σε φιλτραρισμένες φωτογραφίες και προσεκτικά επιμελημένα λεζάντες. Μπραντς με φίλους. Μελέτες που έμοιαζαν περισσότερο με φωτογραφίσεις. Τέλεια εμπειρία στο κολέγιο. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι αποφοίτησα σε 2 μήνες. Μια λεζάντα έλεγε: τόσο ευγνώμονες για τους γονείς μου που με στήριξαν σε κάθε βήμα. Ο Χάτς ευλόγησε την οικογένεια πρώτα. Τα σχόλια έπεσαν βροχή. Είσαι καταπληκτική. Τόσο περήφανη για σένα. Οι γονείς σου σε ανέθρεψαν σωστά. Κύλησα το προφίλ της μια φορά. Μόνο μια φορά. Μακάβρια περιέργεια. Δεν υπήρχαν φωτογραφίες μου, καμία αναφορά σε αδελφή στο ψηφιακό της σύμπαν. Δεν είχα ποτέ υπάρξει. Μια ανάρτηση τράβηξε την προσοχή μου. Η Μάντισον σε δείπνο με τους γονείς μας. Μεγάλες χαμόγελα, ποτήρια κρασιού υψωμένα. Γιορτάζοντας την αποφοίτησή μου με τους 2 καλύτερους ανθρώπους στον κόσμο. Σε αγαπώ, μαμά και μπαμπά. Ο μπαμπάς φαινόταν μεγαλύτερος, γκρίζος στους κροτάφους. Η μαμά φαινόταν κουρασμένη, αλλά φαινόταν ευτυχισμένη, περήφανη. Έκλεισα την εφαρμογή. Μέσα από παλιούς γνωστούς, ανθρώπους που ήξερα πριν από την καταιγίδα. Άκουσα ότι η Μάντισον ήταν ενθουσιασμένη για την αποφοίτηση, μεγάλη τελετή. Όλοι οι φίλοι της θα είναι εκεί. Οι γονείς της έκαναν πάρτι μετά. Ο κύριος ομιλητής λέγεται ότι είναι πολύ καλός, ανέβασε μια φίλη σε ομαδική συνομιλία. Ήμουν ακόμα κατά λάθος μέρος κάποιο ερευνητή που ξεκίνησε ένα πρόγραμμα υποτροφιών. Πρέπει να είναι εμπνευσμένο. Η Μάντισον είχε απαντήσει: αχ, αυτές οι ομιλίες είναι πάντα τόσο βαρετές, αλλά ομικρόν με τόνο, τι να ναι. Είναι η μέρα μου. Χαμογέλασα σε αυτό, έκανα ένα στιγμιότυπο οθόνης, το αποθήκευσα. Όχι για εκδίκηση, απλώς για απόδειξη ότι δεν είχε ιδέα, καμία ένδειξη για το τι επρόκειτο να συμβεί. Αναρωτήθηκα αν θα με αναγνώριζε. 13 χρόνια ήταν πολύς καιρός. Είχα αλλάξει, είχα μεγαλώσει, είχα γίνει κάποιος εντελώς διαφορετικός. Μάλλον θα το ανακαλύπταμε. Έγραψα την ομιλία μου σε 2 εβδομάδες, σχεδίασα, αναθεώρησα, έκοψα, πρόσθεσα, τη διάβασα δυνατά στην Ελεονόρα 1 ντουζίνα φορές. Μην αναφέρεις ονόματα, συμβούλευσε η Ελεονόρα. Πες την ιστορία, άφησε τους ανθρώπους να συνδέσουν τις τελείες μόνοι τους. Η ομιλία άνοιξε με στατιστικά στοιχεία, εκπαιδευτική ανισότητα, μαθητές που πέφτουν μέσα από συστημικά κενά. Στη συνέχεια, έγινε προσωπική. Στα 15, μου είπαν ότι δεν ανήκω, ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί μου, ότι ήμουν πολύ σπασμένη για να κρατηθώ. Εξασκήθηκα μπροστά στον καθρέφτη, παρακολουθούσα το πρόσωπό μου να παραμένει ήρεμο, συγκροτημένο, επαγγελματικό. Αλλά κάποιος είδε δυνατότητες αντί για προβλήματα. Κάποιος μου έδωσε μια δεύτερη ευκαιρία. Και αυτό άλλαξε τα πάντα. Χωρίς δάκρυα, χωρίς θυμό, μόνο γεγονότα, μόνο αλήθεια. Ο Δαβίδ τα κανονίσε όλα. Στάθμευση, διαπιστεύσεις, το όνομά μου στο πρόγραμμα. Ολίβια Στέρλινγκ, διευθύντρια του προγράμματος υποτροφιών δεύτερης ευκαιρίας. Τη νύχτα πριν, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Ξάπλωσα στο κρεβάτι κοιτάζοντας την οροφή, σκεφτόμενη τη Μάντισον, τη φωνή του μπαμπά να λέει: άρρωστη κόρη. Για τη μαμά που γύρισε την πλάτη. Το έκανα αυτό για τους σωστούς λόγους. Η Ελεονόρα χτύπησε απαλά. Ήρθε με τσάι.
Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού μου, όπως είχε κάνει 100 φορές πριν. Δευτέρες σκέψεις. Ρώτησε. Μόνο σκέψεις. Δεν είσαι το κορίτσι που πέταξαν, Ολίβια. Είσαι η γυναίκα που ξαναχτίστηκε. Θυμήσου το αύριο. Πίνω το τσάι. Χαμομήλι. Αγάπη, θα είσαι εκεί. Πάντα στην πρώτη σειρά. Το πρωί ήρθε πολύ γρήγορα. Ντύθηκα προσεκτικά. Ναυτικό κοστούμι. Επαγγελματικό αλλά όχι βαρετό. Το περιδέρεο με μαργαριτάρια της γιαγιάς της Ελεονόρας. Είχε επιμείνει να το δανειστώ. Στον καθρέφτη έδειχνα σίγουρη, επιτυχημένη, τίποτα σαν τη βρεγμένη 15χρονη που της είχαν πει ότι ήταν άρρωστη. Ήμουν έτοιμη. Η Πανεπιστημίου πολύ ήταν όμορφη. Παλιές τούβλινες κτίρια, περιποιημένοι κήποι, φοιτητές με καπέλα και ρόμπες παντού, οικογένειες που έβγαζαν φωτογραφίες, γέλια, ενθουσιασμός. Ο αέρας βούιζε από δυνατότητες. Έφτασα νωρίς, συνάντησα τον πρόεδρο Γουόλ στο γραφείο του. Ήταν ζεστός, εκδηλωτικός. «Κυρία Στέρλινγκ, είναι τιμή μας να σας έχουμε. Η δουλειά σας είναι εξαιρετική». «Ευχαριστώ, κύριε. Οι φοιτητές θα εμπνευστούν. Είμαι σίγουρη γι' αυτό». Ο Δαβίδ με οδήγησε στην αίθουσα. Πίσω από τη σκηνή υπήρχε ελεγχόμενος χαμός. Καθηγητές που ρύθμιζαν τις ρόμπες, προσωπικό που έλεγχε μικρόφωνα, απόφοιτοι που κοιτούσαν από τις κουρτίνες στις γεμάτες θέσεις. Κοίταξα το πρόγραμμα, σάρωσα τα ονόματα των αποφύτων. Εκεί, σειρά 3. Μάντισον Στέρλινγκ, πτυχίο τεχνών επικοινωνίας. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά στα πλευρά μου. «Είσαι καλά?» ρώτησε ο Δαβίδ. «Ναι», δίπλωσα το πρόγραμμα. «Μόνο έτοιμη». Η Ελεονόρα έφτασε. Φορούσε ένα όμορφο φόρεμα σε σμαραγδένιο χρώμα, έδειχνε περήφανη. Με αγκάλιασε σφιχτά. «Το έχεις αυτό?» «Το ξέρω». «Θυμήσου, το ξέρω». Χαμογέλασα. Κεφάλι ψηλά, αλήθεια καθαρή. Χωρίς εκδίκηση, μόνο ειλικρίνεια. Με φίλησε στο μάγουλο, πήγε να βρει τη θέση της. Η αίθουσα γέμιζε. Άκουγα το μουρμούρισμα των φωνών. Χιλιάδες άνθρωποι, οικογένειες, φίλοι, όλοι εδώ για να γιορτάσουν τους αποφύτους τους. Κάπου εκεί έξω, οι γονείς μου καθόντουσαν, πιθανότατα στη μεσαία σειρά. Καλή θέα. Ενθουσιασμένοι για τη μεγάλη στιγμή της Μάντισον. Δεν είχαν ιδέα ποιος ήταν ο κύριος ομιλητής. Ο Δαβίδ είχε επιβεβαιώσει ότι το πρόγραμμα είχε καταχωρήσει το όνομά μου, αλλά κρυμμένο σε μικρή γραμματοσυρά. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν διάβαζαν προσεκτικά τις βιογραφίες των ομιλητών. Θα το ανακάλυπταν σύντομα. Ο πρόεδρος Γουόλς μου άγγιξε τον ώμο. «Σε 5 λεπτά θα είσαι στη σκηνή». Μετά τις εναρκτήριες παρατηρήσεις, κούνησα το κεφάλι, πήρα μια ανάσα, έστρωσα το κοστούμι μου. Από τις πτέρυγες μπορούσα να δω τη σκηνή, το βήμα, το μικρόφωνο, εκατοντάδες πρόσωπα πέρα από τα φώτα. Ήταν η ώρα. «Περίμενε, πριν σου πω τι συνέβη όταν πάτησα σε αυτή τη σκηνή, πρέπει να ρωτήσω, έχεις ποτέ βρεθεί σε κατάσταση όπου η οικογένεια σου αμφέβαλε για σένα, αλλά εσύ τους απέδειξες λάθος?» Ρίξε ένα ναι ή όχι στα σχόλια. Και αν απολαμβάνεις αυτή την ιστορία μέχρι τώρα, παρακαλώ πάτησε το κουμπί μου αρέσει. Πραγματικά βοηθά αυτή την ιστορία να φτάσει σε άλλους που μπορεί να χρειάζονται να την ακούσουν. Εντάξει, τώρα επιστρέφουμε στην τελετή. Εδώ είναι που όλα άλλαξαν. Ο πρόεδρος Γουόλς πλησίασε το βήμα. Το πλήθος ηρέμησε. Καλωσορίζουμε τους αποφύτους, τις οικογένειες και τους τιμητικούς καλεσμένους. Σήμερα γιορτάζουμε την επιτυχία, την ανθεκτικότητα και την απεριόριστη δυνατότητα των μαθητών μας. Χειροκροτήματα. Επιφωνήματα. Η κεντρική ομιλήτρια ενσωματώνει αυτές τις αξίες. Έχει αφιερώσει την καριέρα της για να διασφαλίσει ότι κάθε μαθητής, ανεξαρτήτως συνθηκών, έχει πρόσβαση σε ευκαιρίες. Παρακαλώ καλωσορίστε τη Διευθύντρια του Προγράμματος Υποτροφιών Δεύτερης Ευκαιρίας, κυρία Ολίβια Στέρλινγκ. Η αίθουσα κατέρευσε σε ευγενικά χειροκροτήματα. Πάτησα στο φως. Η σκηνή ήταν τεράστια. Το βήμα στο κέντρο, το μικρόφωνο να περιμένει. Πέρα από την πρώτη σειρά, τα πρόσωπα θόλωναν σε μια θάλασσα από καπέλα και ρόμπες. Περπάτησα με μετρημένα βήματα, αυτοπεποίθηση, ήρεμη. Οι γόβες μου χτύπησαν το πάτωμα της σκηνής. Και τότε τους είδα. Στη σειρά 3, η Μάντισον με καπέλο και ρόμπα. Τιμητικές κορδέλες γύρω από το λαιμό της.
Χειροκροτούσε, χαμογελούσε, είχε γυρίσει μισά για να ψιθυρίσει κάτι στην κοπέλα δίπλα της. Τότε κοίταξε ψηλά, με είδε. Τα χέρια της πάγωσαν στη μέση του χειροκροτήματος. Το χαμόγελό της ατώνησε. Η σύγχυση διαγράφηκε στο πρόσωπό της. Έπειτα αναγνώριση, μετά σοκ. Το στόμα της άνοιξε ελαφρώς. Δεν βγήκε ήχος. Πίσω της, στη σειρά 8. Η μαμά και ο μπαμπάς ακόμα χειροκροτούσαν, χωρίς να κοιτάζουν προσεκτικά ακόμα. Απλώς ευγενικοί θεατές που χειροκροτούσαν έναν ομιλητή το οποίο το όνομα δεν είχαν καταχωρήσει. Έφτασα στο βήμα, ρύθμισα το μικρόφωνο, κοίταξα το πλήθος. Το πρόσωπο της Μάντισον ήταν χλωμό, κοίταζε. Η φίλη της την έσπρωξε. «Είσαι καλά?» Η Ελελανάρ καθόταν στην πρώτη σειρά, δεξιά της σκηνής. Κούνησε το κεφάλι της μια φορά, μικρή, ενθαρρυντική. Άρπαξα τις άκρες του βήματος. «Καλημέρα. Ευχαριστώ, πρόεδρε Γουόλς, για αυτή τη γενναιόδορη εισαγωγή». Η φωνή μου ακούστηκε καθαρή, δυνατή, ενισχυμένη σε εκατοντάδες ανθρώπους. Το κεφάλι του μπαμπά σηκώθηκε απότομα. Τον είδα να γέρνει μπροστά, να στραβώνει τα μάτια, προσπαθώντας να τοποθετήσει τη φωνή μου. Το χέρι της μαμάς πήγε στο στήθος της. Χαμογέλασα. Επαγγελματικά, ζεστά. Είναι τιμή να είμαι εδώ σήμερα. Σήμερα, θέλω να μιλήσω για την ανθεκτικότητα, για το τι συμβαίνει όταν χάσεις τα πάντα και βρεις τον εαυτό σου ούτως ή άλλως. Το κοινό ήταν ήσυχο τώρα, προσεκτικό. Ας σας πω για ένα κορίτσι 15 ετών. Διατήρησα τη φωνή μου σταθερή, συνομιλητική. Της είπαν ότι δεν ανήκει, ότι κάτι ήταν θεμελιωδώς λάθος με αυτήν, ότι ήταν πολύ σπασμένη για να κρατηθεί. Το χέρι της μαμάς κρατούσε τον μπράτσο του μπαμπά. Μπορούσα να το δω ακόμα και από τη σκηνή. Μια νύχτα, στη μέση μιας καταιγίδας, την έδιωξαν, της είπαν να φύγει, της είπαν ότι δεν την ήθελαν πια. Ψίθυροι διαπέρασαν το πλήθος, άβολη αναστάτωση. Περιπλανήθηκε μόνη της σε αυτή την καταιγίδα για ώρες. Χωρίς τηλέφωνο, χωρίς χρήματα, χωρίς μέρος να πάει. Την χτύπησε ένα αυτοκίνητο. Παραλίγο να πεθάνει. Η Μάντισον είχε παγώσει εντελώς, ακίνητη. Το πρόσωπό της ήταν άσπρο. Αλλά κάποιος σταμάτησε. Κάποιος βοήθησε. Κάποιος είδε δυνατότητες εκεί που όλοι οι άλλοι έβλεπαν προβλήματα. Τα μάτια της Ελεάνα ήταν φωτεινά, περήφανα. Αυτό το άτομο έγινε η οικογένειά της, ο μεντοράς της, η μητέρα της με κάθε τρόπο που είχε σημασία. Έκανα μια παύση. Άφησα τις λέξεις να καθίσουν. Εκείνη η 15χρονη κοπέλα ήμουν εγώ. Η αίθουσα σιώπησε. Θα μπορούσες να ακούσεις μια καρφίτσα να πέφτει. Ο μπαμπάς σηκώθηκε μέχρι τη μέση. Η μαμά τον τράβηξε πίσω κάτω. Και οι δύο τους κοιτούσαν, με ανοιχτά στόματα. Η Μάντισον φαινόταν σαν να ήθελε να εξαφανιστεί μέσα από την καρέκλα της. Οι μαθητές γύρω της ψιθύριζαν, έδειχναν. Οι φίλοι της φαινόταν μπερδεμένοι. Ανησυχούσαν. «Είμαι εδώ σήμερα χάρη στη δόκτωρ Ελεάνα Σμιθ». Έκανα μια κίνηση προς την Ελεάνα. Δεν τα παράτησε όταν η δική μου οικογένεια το έκανε. Μου δίδαξε ότι η απόρριψη δεν είναι το τέλος. Είναι μια αρχή. Περισσότεροι ψίθυροι διασκορπίστηκαν σαν πυρκαγιά. Υποτροφία δεύτερης ευκαιρίας γεννήθηκε από αυτή την εμπειρία. Υπάρχει για μαθητές που τους έχουν πει ότι δεν είναι αρκετοί, που έχουν απορριφθεί, εγκαταλειφθεί, παραμεληθεί. Κοίταξα απευθείας στη Μάντισον, έκανα οπτική επαφή. Γιατί η απόρριψη δεν σε καθορίζει. Αυτό που κάνεις μετά το κάνει. Σήμερα, αυτή η υποτροφία έχει βοηθήσει 47 μαθητές. Η φωνή μου παρέμεινε σταθερή, καθαρή, μαθητές όπως το κορίτσι που ήμουν παλιά. Μια γυναίκα στο πίσω μέρος ψιθύρισε δυνατά. Είναι πραγματικά η οικογένειά της. Συνέχισα. Επαγγελματικά, αμετάβλητα. Έμαθα κάτι σημαντικό σε εκείνα τα χρόνια μετά την καταιγίδα. Η οικογένεια δεν είναι πάντα βιολογία. Μερικές φορές είναι επιλογή. Μερικές φορές είναι οι άνθρωποι που σε επιλέγουν όταν οι άλλοι φεύγουν. Η Ελεάνα σκούπισε τα μάτια της, μου χαμογέλασε. Έμαθα ότι δεν χρειάζεσαι όλους να πιστεύουν σε σένα. Χρειάζεσαι μόνο ένα άτομο. Ένα άτομο που βλέπει πέρα από την επιφάνεια, πέρα από τις κατηγορίες, πέρα από τα ψέματα. Το πρόσωπο της Μάντισον κατέρευσε. Κοίταξε κάτω, οι ώμοι της έτρεμαν. Οι φίλοι της είχαν σταματήσει να ψιθυρίζουν. Τώρα την κοίταζαν, συνδέοντας τις τελείες. Και έμαθα, κρατώντας το βήμα,
Ότι η επιτυχία δεν είναι θέμα να αποδείξεις ότι οι άνθρωποι κάνουν λάθος. Είναι θέμα να χτίσεις κάτι σημαντικό παρά τις αντιξοότητες. Τα χέρια του μπαμπά έτρεμαν. Φαινόταν σαν να ήθελε να τρέξει, να φύγει, να δραπετεύσει. Η μαμά έκλαιγε σιωπηλά, η μάσκαρα της έτρεχε. Έτσι, στην αποφοίτηση της τάξης του Πανεπιστημίου Riverside State, σας αφήνω με αυτό. Η αξία σας δεν καθορίζεται από το ποιος μένει. Καθορίζεται από το πώς μεγαλώνετε μετά την αποχώρησή τους. Έκανα μια παύση. Άφησα αυτό να κατακαθίσει. Θα αντιμετωπίσετε απόρριψη, απογοήτευση, ανθρώπους που σας υποτιμούν. Αυτό είναι εγγυημένο. Κοίταξα πέρα από τη θάλασσα των αποφύτων, νεανικά πρόσωπα, γεμάτα ελπίδα. Αλλά εσείς αποφασίζετε τι θα συμβεί στη συνέχεια. Εσείς επιλέγετε ποιοι θα γίνετε. Η όρθια αποδοχή ξεκίνησε αργά στην αρχή και μετά αυξήθηκε. Οι μαθητές όρθιοι, το διδακτικό προσωπικό, οι οικογένειες, όχι όλοι. Ο μπαμπάς έμεινε καθισμένος με το πρόσωπό του καλυμμένο από τα χέρια του. Η μαμά χειροκροτούσε μηχανικά, αδύναμα, με δάκρυα να τρέχουν. Η Μάντισον δεν κουνήθηκε, καθόταν παγωμένη, κοιτώντας την αγκαλιά της. Απομακρύνθηκα από το βήμα. Ο πρόεδρος Ουόλς χαμογελούσε. «Ευχαριστώ, κυρία Στέρλινγκ». Αυτό ήταν ισχυρό. Βγήκα από τη σκηνή πίσω στις παρασκήνια και ανέπνευσα. Η τελετή συνεχίστηκε. Ο πρόεδρος Ουόλς επέστρεψε στο βήμα, άρχισε να καλεί ονόματα. Έμεινα πίσω από τη σκηνή, παρακολουθώντας από το κενό στις κουρτίνες. Η ενέργεια είχε αλλάξει. Οι φοιτητές περπατούσαν στη σκηνή για να παραλάβουν τα διπλώματα, αλλά το χειροκρότημα ήταν αποσπασματικό, άνισο. Οι άνθρωποι ακόμα επεξεργάζονταν την ομιλία μου, μιλούσαν, έδειχναν, έλεγχαν τα τηλεφωνά τους. Μάντισον Στέρλινγκ, πτυχίο τεχνών, επικοινωνίες. Η Μάντισον σηκώθηκε, περπάτησε στη σκηνή. Το χαμογελό της ήταν σφιχτό, αναγκαστικό. Τα χέρια της έτρεμαν καθώς αποδεχόταν το δίπλωμα. Το χειροκρότημα ήταν αδύναμο, διάσπαρτο. Κάποιοι χειροκροτούσαν ενθουσιωδώς, πιθανώς οι κοντινοί της φίλοι, αλλά άλλοι δεν χειροκροτούσαν καθόλου, απλώς παρακολουθούσαν, ψιθύριζαν. Περπάτησε γρήγορα από τη σκηνή, εξαφανίστηκε μέσα στο πλήθος των αποφύτων. Είδα τους φίλους της μαζεμένους γύρω της, να μιλούν με επιτακτικότητα. Η Μάντισον κούνησε το κεφάλι της, προσπαθώντας να εξηγήσει κάτι, αποτυγχάνοντας. Ο μπαμπάς και η μαμά καθόντουσαν ακίνητοι, χωρίς να μιλούν, χωρίς να κινούνται, απλώς κοιτώντας ευθεία μπροστά. Αφού διαβάστηκαν όλα τα ονόματα, ο πρόεδρος Ουόλς έκλεισε την τελετή. Συγχαρητήρια στην τάξη του 2026. Οι καπέλες πέταξαν. Οι επεφημίες ξέσπασαν. Οι οικογένειες έσπευσαν μπροστά. Εγώ βγήκα από μια πλαϊνή πόρτα. Συνάντησα την Ελεονόρα στην υποδοχή έξω από την αίθουσα. «Το κατάφερες», είπε, με αγκάλιασε σφιχτά. «Το κατάφερα». «Πώς νιώθεις?» Το σκέφτηκα. «Ελεύθερη». Ο Δαβίδ εμφανίστηκε. «Ολίβια, αυτό ήταν, εννοώ, ουάου». Φαινόταν αναστατωμένος. «Δεν είχα ιδέα». «Η οικογένειά σου, είσαι καλά?» «Είμαι καλά». «Ζητούν να σε δουν». «Ποιοι?» «Οι γονείς σου». «Είναι στην πλαϊνή είσοδο». «Θέλουν να μιλήσουν». Το στομάχι μου σφίχτηκε. «Πρέπει». Ο Δαβίδ κούνησε το κεφάλι του. «Απολύτως όχι». «Μπορώ να φέρω ασφάλεια?» «Όχι», ίσιοσα. «Θα μιλήσω μαζί τους με τους όρους μου». 5 λεπτά. Αυτό είναι. Η Ελεονόρα μου έσφιξε το χέρι. «Θα είμαι εδώ». Περπάτησα προς την πλαϊνή είσοδο προς την οικογένεια που είχα αφήσει πίσω 13 χρόνια πριν. Στάθηκαν δίπλα σε μια κολόνα. Το πρόσωπο του μπαμπά ήταν γκρίζο. Το μακιγιάζ της μαμάς είχε μουτζουρωθεί. Οι Μάντισον αιωρούνταν πίσω τους, με κόκκινα μάτια. Σταμάτησα 3 πόδια μακριά. Επαγγελματική απόσταση. «Θέλατε να μιλήσετε?» Το στόμα του μπαμπά άνοιξε, έκλεισε. «Ολίβια, δεν ξέραμε ότι θα είσαι εδώ». «Είμαι σίγουρη ότι δεν ξέρατε». «Φαίνεσαι». Η φωνή της μαμάς έσπασε. «Φαίνεσαι καλά». «Είμαι καλά». Ο δόκτωρ Σμιθ φρόντισε γι' αυτό. Η Ελεονόρα με είχε ακολουθήσει, στεκότα λίγο πίσω, προστατευτική. Τα μάτια του μπαμπά γύρισαν σε αυτήν, και μετά μακριά. «Σας χρωστάμε μια συγγνώμη».
Μου χρωστάτε πολύ περισσότερα από αυτό. Η φωνή μου ήταν ήρεμη, επίπεδη. Αλλά μια συγγνώμη είναι μια αρχή. Κάναμε ένα λάθος, είπε η μαμά. Ένα τρομερό λάθος. Έπρεπε να ακούσουμε. Έπρεπε να με προστατεύσετε. Αυτό κάνουν οι γονείς. Προστατεύουν τα παιδιά τους. Κράτησα τα χέρια μου στα πλάγια. Δεν σταύρωσα τα χέρια μου. Δεν έκλεισα τον εαυτό μου. Διαλέξατε το ψέμα της Μάντισον αντί για την αλήθεια μου. Με καλέσατε άρρωστη. Με πετάξατε σε μια καταιγίδα. Η Μάντισον ανατρίχιασε, δάκρυα κύλησαν στο πρόσωπό της. Κάναμε λάθος, είπε ο μπαμπάς, η φωνή του ράγισε. Έκανα λάθος. Έχω την Ολίβια. Μετανιώνω για εκείνη τη νύχτα κάθε μέρα εδώ και 13 χρόνια. Καλά, η λέξη κρεμόταν εκεί, κοφτερή. Μπορούμε να μιλήσουμε? Η μαμά απλώθηκε προς το μέρος μου. Ιδιωτικά ως οικογένεια. Δεν είμαστε οικογένεια. Το είπα ήρεμα. Όχι σκληρά, απλά γεγονότα. Το έκανε σαφές πριν 13 χρόνια. Αλλά μπορούμε να το διορθώσουμε, είπε ο μπαμπάς απεγνωσμένα. Μπορούμε, θέλουμε να το διορθώσουμε. Σε παρακαλώ, δεν υπάρχει τίποτα να διορθώσουμε. Έκανες την επιλογή σου. Έκανα τη δική μου. Τελειώσαμε. Ολίβια. Η φωνή της Μάντισον. Ήσυχη. Σπασμένη. Λυπάμαι. Ήμουν 12. Ήμουν ανόητη. Δεν ήξερα. Ήσουν αρκετά μεγάλη για να ξέρεις τι έκανες. Ο Ντέιβιντ εμφανίστηκε με έναν φάκελο. Ολίβια, αυτές είναι οι αιτήσεις υποτροφίας για το επόμενο εξάμηνο. Ο πρόεδρος Ουόλς ήθελε να τις έχεις πριν φύγεις. Μου παρέδωσε το φάκελο. Επίσημο πανεπιστημιακό έγγραφο, το όνομά μου, τον τίτλο μου, φωτογραφίες των αποδεκτών υποτροφιών, μαρτυρίες, τα μάτια του μπαμπά καρφωμένα σε αυτό. Εσύ το έκανες όλο αυτό? Ναι. Παρά τα πάντα, η μαμά πήρε το φάκελο, τον άνοιξε προσεκτικά, διάβασε. Το πρόσωπό της ρυκνώθηκε. 200 φοιτητές, 47 μέχρι τώρα, αλλά επεκτηνόμαστε. Είσαι διευθυντής. Ανώτερος διευθυντής. Από τον περασμένο μήνα, πήρα το φάκελο πίσω. Δουλεύω με 5 πανεπιστήμια. Έχουμε χορηγήσει πάνω από 200 χιλιάδες δολάρια σε υποτροφίες σε φοιτητές από δύσκολες καταστάσεις. Ο πρόεδρος Ουόλς μας εντάχθηκε, αδιάφορος για την ένταση. Κυρία Στέρλινγκ, αυτή ήταν η καλύτερη ομιλία που είχαμε εδώ και χρόνια. Οι φοιτητές ακόμα μιλούν γι' αυτό. Ευχαριστώ, πρόεδρε Ουόλς. Γύρισε στους γονείς μου. Είστε η οικογένεια της Ολίβια. Πρέπει να είστε πολύ περήφανοι. Σιωπή. Είναι, είπε ο Ελελανά ρωμαλά. Δεν είστε, κύριε Στέρλινγκ. Η σιαγώνα του μπαμπά δούλευε. Ναι, πολύ περήφανος. Ο πρόεδρος Ουόλς χαμογέλασε. Η κυρία Στέρλινγκ είναι μία από τους πιο πολύτιμους συνεργάτες μας. Το πρόγραμμα της έχει αλλάξει ζωές. Κυριολεκτικά έχει σώσει μερικά από αυτά τα παιδιά. Μου έσφιξε το χέρι, απομακρύνθηκε. Ο μπαμπάς με κοίταξε. Πραγματικά κοίταξε. Δεν είχαμε ιδέα. Ποτέ δεν ρώτησες. Διατήρησα τη φωνή μου ήρεμη, όχι θυμωμένη, απλά κουρασμένη. Με διέγραψες. Προσποιήθηκες ότι δεν υπήρξα ποτέ. Γιατί να το ξέρεις? Προσπάθησα να σε βρω. Ψιθύρισε η μαμά. Μετά το νοσοκομείο, εξαφανίστηκες. Αλλαγή του ονόματός μου νομικά. Το έκανες πιο δύσκολο. Αντάλλαξα βλέμματα μαζί της. Χρειαζόμουν να μην με βρεις. Χρειαζόμουν χώρο για να θεραπευτώ. Το έκανες. Ρώτησε ο μπαμπάς. Να θεραπευτώ? Ναι. Όχι χάρη σε εσένα. Οι φίλοι της Μάντισον πλησίασαν. 3 από αυτούς φαινόταν άβολα. Μάντισον. Μια κοπέλα άγγιξε το χέρι της. Είναι αλήθεια? Είναι πραγματικά η αδελφή σου? Η Μάντισον κούνησε το κεφάλι, δεν μπορούσε να μιλήσει. Είπες ότι είσαι μοναχοπέδι. Ξέρω. Απλά. Είπε σε όλους ότι η αδελφή σου πέθανε. Η φωνή μιας άλλης φίλης ήταν κρύα. Πέρυσι είπες ότι πέθανε σε ένα αυτοκινητιστικό δυστύχημα όταν ήσουν 12. Τα φρύδια μου ανυψώθηκαν. Τους είπες ότι ήμουν νεκρή.
Το πρόσωπο της Μάντισον κοκκίνησε. Δεν το έκανα. Ήταν πιο εύκολο από τον εξηγήσω. Να εξηγήσεις τι? Απαιτούσε η πρώτη φίλη. Ότι η οικογένειά σου την έδιωξε. Ότι είπες ψέματα για αυτήν. Δεν ήταν έτσι. Τότε πώς ήταν? Η τρίτη φίλη με κοίταξε. Λυπάμαι. Λυπάμαι πολύ που σου συνέβη αυτό. Ευχαριστώ, είπα ήσυχα. Απομακρύνθηκαν. Η Μάντισον έμεινε μόνη της να τους παρακολουθεί να φεύγουν. Μάντισον, άρχισε η μαμά. Μην. Η φωνή της Μάντισον ήταν κοφτή. Απλά μην. Με κοίταξε. Πραγματικά κοίταξε. Ήθελα να τους πω τόσες πολλές φορές. Ήθελα να πω σε όλους την αλήθεια, αλλά φοβόμουν. Φοβόμουν τι? Ότι θα με μισούσαν. Ότι όλοι θα με μισούσαν. Σκούπισε τα μάτια της. Είχαν δίκιο, επίσης. Το αξίζω. Μάντισον, πλησίασα. Δεν σε μισώ. Σε συγχωρώ για τη δική μου ηρεμία, όχι για τη δική σου. Αλλά δεν θέλω μια σχέση. Χρειάζομαι να το σεβαστείς αυτό. Δεν μπορούμε απλά να όχι. Σταθερά. Ξεκάθαρα. Έκανες επιλογές για 13 χρόνια. Επιλογές να συνεχίσεις να λες ψέματα, να με κρατάς βυσμένη. Αυτό δεν είναι παιδική ανοησία. Αυτός είναι ο άνθρωπος που γίνεσαι. Η Μάντισον έκλαιγε. Η μαμά την τράβηξε κοντά της. Κοίταξα την Ελεονόρα. Μπορούμε να φύγουμε? Ναι. Συνέδεσε το χέρι της με το δικό μου. Ας πάμε σπίτι. Απομακρυνθήκαμε. Δεν κοιτάξαμε πίσω. Δεν κοίταξα. Πίσω μας, άκουσα τη Μάντισον να κλαίει. Ο μπαμπάς της να λέει το όνομά μου. Αδύναμος. Απελπισμένος. Συνεχίζαμε να περπατάμε. Εντάξει, πρέπει να σταματήσω εδώ για μια στιγμή. Αυτή η στιγμή που στεκόμουν εκεί παρακολουθώντας τη Μάντισον να συνειδητοποιεί ότι δεν μπορούσε να ξεφύγει με ψέματα. Ήταν 13 χρόνια στο Μέικιν. Αν έχεις ποτέ χρειαστεί να θέσεις όρια με τοξικούς συγγενείς, άφησε ένα σχόλιο. Τα όρια έχουν σημασία. Και αν αυτή η ιστορία αντυχεί σε σένα, παρακαλώ κάνε εγγραφή. Μοιράζομαι αυτές τις ιστορίες γιατί ξέρω ότι κάποιος εκεί έξω χρειάζεται να τις ακούσει. Τώρα, άσε με να σου πω τι συνέβη τις εβδομάδες που ακολούθησαν. Την εβδομάδα μετά την αποφοίτηση, το τηλέφωνο μου δεν σταμάτησε να δονείται. Φωνητικά μηνύματα από τον μπαμπά. Σε παρακαλώ, κάλεσε με πίσω. Πρέπει να μιλήσουμε. Λυπάμαι πολύ. Λυπόμαστε πολύ. Απλά σε παρακαλώ. Emails από τη μαμά. Μακροσκελή, γεμάτα συγγνώμες και δικαιολογίες. Ήμασταν υπό τόση πίεση. Η Μάντισον περνούσε μια φάση. Δεν καταλαβαίναμε τι κάναμε. Δεν απάντησα. Όχι ακόμα. Η δουλειά με κρατούσε απασχολημένο. Οι αιτήσεις υποτροφιών έρχονταν σοριδών. Η τελετή είχε γίνει viral. Όχι όλο το πράγμα, αλλά η ομιλία μου. Κάποιος την είχε καταγράψει, την είχε αναρτήσει στα social media. 50.000 προβολές, μετά 100. Χιλιάδες, τα σχόλια έρχονταν καταρρυπάς. Αυτή η γυναίκα είναι απίστευτη. Η οικογένεια δεν είναι αίμα. Είναι αυτός που εμφανίζεται. Έκλαψα. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που χρειαζόμουν να ακούσω. Αλλά επίσης, ξέρει κανείς αν αυτό είναι αληθινό? Ποιο πανεπιστήμιο ήταν αυτό? Χρειάζομαι να ξέρω τι συνέβη με την αδελφή. Τα αγνόησα, επικεντρώθηκα στη δουλειά. Τότε ήρθε ένα email από μία από τις πρώην φίλες της Μάντισον. Θέμα, αξίζεις να ξέρεις. Μέσα, στιγμιότυπα οθόνης, ομαδικές συνομιλίες. Οι φίλες της Μάντισον συζητούσαν για αυτήν, απομακρύνονταν. Ένα μήνυμα ξεχώρισε. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είπε ψέματα για την αδελφή της που είναι νεκρή. Αυτό είναι ψυχωτικό. Ένα άλλο, την αποκαλώ από το γάμο μου. Δεν θέλω δράμα. Η προσεκτικά δομημένη κοινωνική ζωή της Μάντισον κατέρεε. Ένα μέρος μου ένιωθε άσχημα. Ένα μικρό μέρος. Το μεγαλύτερο μέρος δεν ένιωθε τίποτα, μόνο ανακούφιση. Η Ελεονόρα και εγώ είχαμε δείπνο. Ήσυχα, άνετα. Πώς το επεξεργάζεσαι? Ρώτησε. Δεν ξέρω. Νιώθω. Σταμάτησα, αναζητώντας τη λέξη.
Ελεύθερη, σαν να έβαλε επιτέλους κάτω κάτι βαρύ που δεν συνειδητοποιούσα ότι κουβαλούσα. Τα πήγες καλά, Όλβια. Το διαχειρίστηκες με χάρη. Θέλουν να συμφιλιωθούν. Εσύ? Το σκέφτηκα. Σοβαρά? Σκέφτηκα. Όχι, δεν νομίζω ότι θέλω. Εκείνη κούνησε το κεφάλι της, μου έσφιξε το χέρι. Είναι εντάξει. Έχεις το δικαίωμα να απομακρυνθείς. 2 εβδομάδες αργότερα, ο μπαμπάς εμφανίστηκε στο γραφείο μου. Η βοηθός μου με ειδοποίησε. Όλβια, υπάρχει ένας κύριος Στέρλινγκ εδώ για να σε δει. Δεν έχει ραντεβού, αλλά λέει ότι είναι ο πατέρας σου. Το στομάχι μου σφίχτηκε. Δώσε μου 5 λεπτά, μετά στείλ τον μέσα. Έκλεισα το λάπτοπ μου, ίσιοσα το γραφείο μου, πήρα μια ανάσα. Ο μπαμπάς μπήκε μέσα φαίνοντας 10 χρόνια μεγαλύτερος, με γκρίζα μαλλιά, γραμμές γύρω από τα μάτια, τους ώμους κατεβασμένους. Ευχαριστώ που με δέχεσαι, είπε. Έχω μια συνάντηση σε 20 λεπτά. Καταλαβαίνω. Κάθισε απέναντι από το γραφείο μου, επίσημος, σαν σε συνέντευξη για δουλειά. Όλβια, πρέπει να το πω αυτό. Κάναμε λάθος. Έκανα λάθος. Αυτό που σου έκανα, αυτό που σου είπα, ήταν unforgivable. Ναι, ήταν. Η Μάντισον μας είπε την αλήθεια. Τελικά, την περασμένη εβδομάδα, κατέρευσε, ομολόγησε τα πάντα, τα ψέματα, τη χειραγώγηση, όλα. 13 χρόνια αργά. Το ξέρω. Ξέρω ότι δεν διορθώνει τίποτα. Τα χέρια του έτρεμαν. Τα έσφιξε μαζί. Αλλά πρέπει να καταλάβεις. Ζούμε με αυτή την ενοχή. Κάθε μέρα, κάθε μία μέρα, κοιτάμε εκείνο το άδειο δωμάτιο, τις φωτογραφίες που κατεβάσαμε, και ξέρουμε. Ξέρουμε ότι καταστρέψαμε κάτι που δεν μπορούμε ποτέ να ξανακερδίσουμε. Έχεις δίκιο. Δεν μπορείς. Μπορείς να μας συγχωρέσεις? Στηρίχτηκα πίσω, το σκέφτηκα. Η συγχώρεση δεν είναι το θέμα, μπαμπά. Η εμπιστοσύνη είναι, και αυτή είναι σπασμένη, θρηματισμένη. Πίστεψε στα ψέματα της Μάντισον πάνω από την αλήθεια μου. Με αποκάλεσες άρρωστη. Με πέταξες έξω σε μια καταιγίδα. Το ξέρω. Δεν ξέρεις. Η φωνή μου παρέμεινε ήρεμη, ήσυχη. Δεν ξέρεις πώς είναι να είσαι 15 και άστεγη σε μια καταιγίδα. Να σου λέει ο ίδιος ο πατέρας ότι είσαι πολύ σπασμένη για να αγαπηθείς. Ποτέ δεν θα το μάθεις. Δάκρυα κύλησαν στο πρόσωπό του. Τι μπορώ να κάνω? Πες μου τι μπορώ να κάνω. Τίποτα. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Είναι πολύ αργά. 3 μέρες αργότερα, έφτασε ένα email. Θέμα. Λυπάμαι. Από τη Μάντισον. Σχεδόν το διέγραψα. Το δάχτυλό μου αιωρούνταν πάνω από το εικονίδιο του κάδου απορριμμάτων, αλλά η περιέργεια νίκησε. Όλβια, ξέρω ότι δεν θέλεις να ακούσεις από μένα. Ξέρω ότι δεν αξίζω την προσοχή σου, αλλά πρέπει να το πω αυτό. Ήμουν ζηλιάρα. Τόσο ζηλιάρα για σένα. Ήσουν έξυπνη και ικανή, και οι άνθρωποι σε συμπαθούσαν χωρίς καν να προσπαθείς. Έπρεπε να δουλέψω για κάθε κομμάτι προσοχής που έπαιρνα. Και πάλι δεν ήταν αρκετό. Ήσουν πάντα καλύτερη. Όταν ο Τζέικ σε συμπάθησε αντί για μένα, τρελάθηκα. Σχεδίασα όλο το πράγμα. Τα στιγμιότυπα οθόνης, το μόλοπα, τα πάντα. Ήξερα ότι η μαμά και ο μπαμπάς θα με πίστευαν. Πάντα το έκαναν. Δεν νόμιζα ότι θα πήγαινε τόσο μακριά. Δεν νόμιζα ότι ο μπαμπάς θα σε πετούσε πραγματικά έξω. Όταν σε είδα να περπατάς στην καταιγίδα, ένιωσα άρρωστη. Αλλά δεν μπορούσα να το πάρω πίσω. Ήμουν πολύ φοβισμένη, πολύ περήφανη. Έχω περάσει 13 χρόνια λέγοντας ψέματα σε όλους, στον εαυτό μου. Είπα στους ανθρώπους ότι πέθανες γιατί ήταν πιο εύκολο από το να παραδεχτώ τι έκανα. Κατέστρεψα τη ζωή σου. Το ξέρω αυτό. Και κατέστρεψα και τη δική μου. Δεν έχω πραγματικούς φίλους τώρα. Κανείς δεν με εμπιστεύεται. Έχασα την προσφορά εργασίας μου γιατί κάποιος από την αποφοίτηση είπε στο HR για την οικογενειακή μου κατάσταση. Δεν ζητώ συγχώρεση. Δεν την αξίζω. Απλώς ζητώ να το γνωρίζεις. Λυπάμαι. Λυπάμαι τόσο πολύ, Μάντισον. Το διάβασα 2 φορές, το αποθήκευσα, δεν απάντησα. 4 ημέρες αργότερα, έστειλε άλλο ένα, μετά άλλο ένα, το καθένα πιο απεγνωσμένο, πιο σπασμένο. Μετά το 5ο email, απάντησα, σύντομο τελικό.
Μάντισον, αποδέχομαι ότι ήσουν νέα, αλλά είχες 13 χρόνια για να το διορθώσεις. Επέλεξες να με κρατήσεις βυσμένο. Σε συγχωρώ για τη δική μου ηρεμία, αλλά δεν θέλω επαφή. Σε παρακαλώ, σεβάσου το. Σταμάτησε να στέλνει email. Η ομιλία μου έγινε πιο ιογενής από μικρόν με τόνο, τι περίμενα. Ένας τοπικός ειδησεογραφικός σταθμός επικοινώνησε, ήθελε να με συνεντεύξει για το πρόγραμμα υποτροφιών. Συμφώνησα, αλλά μόνο αν εστιάζαμε στους μαθητές, όχι στην προσωπική μου ιστορία. Το τμήμα προβλήθηκε, το πρόγραμμα δεύτερης ευκαιρίας για τοπικούς ερευνητές βοηθά τους μαθητές σε κρίση. Συνέντευξαν 3 αποδέκτες υποτροφιών. Ένα κορίτσι είπε: «Αυτό το πρόγραμμα μου έσωσε τη ζωή. Κυριολεκτικά, ήμουν έτοιμη να παρατήσω. Η ομάδα της κυρίας Στέρλινγκ μου έδωσε ελπίδα. Οι αιτήσεις τριπλασιάστηκαν. Οι αιτήσεις χρηματοδότησης έπεσαν βροχή. 3 ακόμα πανεπιστήμια ήθελαν να συνεργαστούν. Τα εκπαιδευτικά περιοδικά κάλεσαν. Θα γράφατε για τη μεθοδολογία σας. Ένα εθνικό συνέδριο με προσκάλεσε να μιλήσω. Ισότητα και εκπαίδευση, κλείσιμο της ψαλίδας. Ο Ντέιβιντ χτύπησε την πόρτα του γραφείου μου. Είσαι διάσημος τώρα. Πώς νιώθεις? Παράξενα. Απλώς ήθελα να βοηθήσω κάποια παιδιά. Κάνεις περισσότερα από αυτό. Αλλάζει συστήματα. Το Κρατικό Συμβούλιο Εκπαίδευσης έστειλε μια αναγνώριση για εξαιρετική συμβολή στην εκπαιδευτική ισότητα. Και μέσα σε όλα αυτά, είδα τις κυματιστές επιδράσεις. Τα social media της Μάντισον ηρέμησαν. Δεν υπήρχαν άλλες αναρτήσεις. Οι λογαριασμοί της τελικά έγιναν ιδιωτικοί. Ο μπαμπάς έστειλε ένα τελευταίο email. Είμαστε περήφανοι για σένα, ακόμα και αν δεν έχουμε δικαίωμα να είμαστε. Δεν απάντησα. Η μαμά προσπάθησε να καλέσει μία φορά. Δεν απάντησα. Παλιοί οικογενειακοί φίλοι επικοινώνησαν στο LinkedIn. Άβολα μηνύματα. Άκουσα για τη δουλειά σου. Πολύ εντυπωσιακή. Ίσως θα μπορούσαμε να τα πούμε. Αρνήθηκα ευγενικά. Εν τω μεταξύ, η Ελεονόρα έγινε αποδεκτή ως κεντρική ομιλήτρια σε εθνικό συνέδριο. Έλα μαζί μου, είπε, ως καλεσμένος και συνάδελφος. Θα το ήθελα πολύ. Πετάξαμε στο Σικάγο, παρουσιάσαμε μαζί, μείναμε σε ένα ωραίο ξενοδοχείο, μιλήσαμε για τα πάντα εκτός από τη βιολογική μου οικογένεια. Έχεις χτίσει μια καλή ζωή, είπε η Ελεονόρα κατά τη διάρκεια του δείπνου. Πρέπει να είσαι περήφανη. Είμαι εξαιτίας σου. Όχι. Κούνησε το κεφάλι της. Εξαιτίας σου, απλώς σου έδωσα μια ευκαιρία. Εσύ έκανες τα υπόλοιπα. 1 χρόνο μετά την αποφοίτηση της Μάντισον, η ζωή μου έμοιαζε εντελώς διαφορετική. Η υποτροφία δεύτερης ευκαιρίας ήταν τώρα σε 10 πανεπιστήμια. Είχαμε βοηθήσει 83 μαθητές να παραμείνουν στο σχολείο, να παραμείνουν ζωντανοί, να παραμείνουν ελπιδοφόροι. Προήχθηκα σε ανώτερο διευθυντή, πήρα ένα γραφείο στη γωνία, αύξηση, αναγνώριση από ανθρώπους των οποίων τα ονόματα είχα διαβάσει μόνο σε σχολικά βιβλία. Έβγαινα με κάποιον, έναν ευγενικό άντρα ονόματι Μάρκους, που δούλευε στη δημόσια πολιτική. Δεν λειτουργήσε, αλλά τελείωσε φιλικά. Έμαθα ότι δεν χρειάζεται όλα τα τέλη να είναι επώδυνα. Η Ελεονόρα έγινε 60. Κάναμε ένα πάρτι. Συναδέλφους, φίλους, μαθητές που είχε καθοδηγήσει όλα αυτά τα χρόνια, ανθρώπους που την αγαπούσαν, τη διάλεξαν, έχτισαν οικογένεια γύρω της, έχτισαν. Έκανα μια πρόποση στη γυναίκα που μου δίδαξε ότι η οικογένεια χτίζεται, δεν γεννιέται. Ευχαριστώ που με διάλεξες. Έκλαψε. Ευτυχισμένα δάκρυα. Σκέφτηκα μερικές φορές τη βιολογική μου οικογένεια. Όχι συχνά, όχι με πόνο, απλώς σκέψεις, αναρωτώμενος που ήταν. Αν η Μάντισον είχε πάρει βοήθεια. Αν ο μπαμπάς ακόμα έστελναν απάντητα emails. Έστειλαν μια χριστουγεννιάτικη κάρτα. Χωρίς διεύθυνση επιστροφής, μόνο υπογραφές. Ρίτσαρντ, Πατρίσια, Μάντισον. Χωρίς μήνυμα, χωρίς εξήγηση. Το έβαλα σε ένα σιρτάρι, δεν το πέταξα, δεν απάντησα, απλώς αναγνώρισα ότι υπήρχε. Μίλησα σε άλλη αποφοίτηση. Διαφορετικό πανεπιστήμιο, διαφορετικοί μαθητές, αλλά παρόμοιο μήνυμα. Τα όρια δεν είναι τύχη, είναι πόρτες που ελέγχεις. Μετά, μια νεαρή γυναίκα πλησίασε, 20 χρονών, με δάκρυα στα μάτια. Αυτό ήταν και η δική μου ιστορία. Η οικογένειά μου με έδιωξε στα 16. Νόμιζα ότι ήμουν μόνη. Δεν είσαι μόνη, της είπα. Επιβιώνεις.
Αυτό είναι περισσότερο από αρκετό. Με αγκάλιασε σφιχτά. Ευχαριστώ. Οδήγησα σπίτι εκείνο το βράδυ στο σπίτι που μοιραζόμουν με την Ελεονόρα, τη βιολογική μου μητέρα, και ένιωσα κάτι που δεν είχα νιώσει εδώ και χρόνια. Απόλυτη ειρήνη. Οι άνθρωποι με ρωτούν να μετανιώνω για εκείνη τη νύχτα, την καταιγίδα, τον πόνο, το νοσοκομείο. Δεν μετανιώνω γιατί με οδήγησε εδώ, σε αυτή τη ζωή, αυτή τη δουλειά, αυτή την οικογένεια που διάλεξα. Όχι κάθε ιστορία έχει ευτυχισμένο τέλος όπως η δική μου. Ξέρω ότι είμαι τυχερή. Η δόκτωρ Ελελανά Σμιθ με βρήκε, με διάλεξε, με έσωσε. Δεν το έχουν όλοι αυτό. Αλλά όλοι έχουν το δικαίωμα να θέτουν όρια. Όλοι αποφασίζουν ποιος έχει πρόσβαση σε αυτά. Δεν χρωστάς την παρουσία σου σε τοξικούς ανθρώπους. Ούτε καν αν είναι οικογένεια. Ιδιαίτερα αν είναι οικογένεια. Η συγχώρεση δεν σημαίνει συμφιλίωση. Μπορείς να συγχωρέσεις κάποιον για τη δική σου ειρήνη ενώ ταυτόχρονα τον κρατάς έξω από τη ζωή σου. Αυτά δεν είναι αντιφατικά. Είναι και τα δύο απαραίτητα μερικές φορές. Έμαθα ότι το αίμα δεν φτιάχνει οικογένεια. Η επιλογή το κάνει. Η συνέπεια το κάνει. Η παρουσία το κάνει. Η Ελελανά ήταν παρούσα κάθε μέρα για 13 χρόνια. Κέρδισε τον τίτλο της μαμάς. Οι βιολογικοί γονείς μου εμφανίστηκαν μια φορά, απέτυχαν, ποτέ δεν προσπάθησαν ξανά. Αυτό τα λέει όλα. Έμαθα ότι η επιτυχία δεν αφορά την απόδειξη ότι οι άνθρωποι κάνουν λάθος. Αφορά την οικοδόμηση κάτι σημαντικού παρά αυτούς. Το πρόγραμμα υποτροφιών δεν ήταν εκδίκηση. Ήταν σκοπός. Ήταν η μετατροπή του πόνου μου σε κάτι που βοηθά τους άλλους. Αυτό είναι η διαφορά. Η εκδίκηση επιδιώκει να πληγώσει. Ο σκοπός επιδιώκει να θεραπεύσει. Έμαθα ότι η αξία σου δεν καθορίζεται από το ποιος μένει. Καθορίζεται από το πώς μεγαλώνεις μετά την αποχώρησή τους. Ορισμένοι άνθρωποι θα σε υποτιμούν πάντα, θα σε απορρίπτουν, θα σου λένε ότι είσαι πολύ σπασμένος, πολύ άρρωστος, πολύ ή όχι αρκετός. Αυτό είναι το περιορισμένο τους, όχι το δικό σου. Εσύ αποφασίζεις τι θα συμβεί στη συνέχεια. Εσύ επιλέγεις ποιος θα γίνεις. Εγώ διάλεξα να γίνω κάποιος που βοηθά παιδιά σαν εμένα. Παιδιά που χρειάζονται μια δεύτερη ευκαιρία. Παιδιά που αξίζουν να ξέρουν ότι αξίζουν να σωθούν. Αυτό είναι η κληρονομιά μου. Όχι η οικογένεια που με πέταξε, αλλά η οικογένεια που έχτισα μετά. Έτσι είναι η ιστορία μου. Η καταιγίδα που σχεδόν με κατέστρεψε έγινε ο καταλύτης για όλα όσα έχτισα. Είμαι 28 τώρα. Ίδιος ηλικία με τότε που άρχισα να σου λέω αυτά, αλλά νιώθω μεγαλύτερη, σοφότερη, ολόκληρη. Τα ονόματα των γονιών μου είναι ακόμα στο τηλέφωνό μου. Δεν τα έχω διαγράψει, αλλά ούτε και τους έχω καλέσει. Υπάρχουν στο παρελθόν μου, όχι στο παρόν μου, και σίγουρα όχι στο μέλλον μου. Η Μάντισο μου στέλνει ένα μήνυμα κάθε λίγους μήνες. Σύντομο, απολογητικό. Σκέφτομαι σένα. Ελπίζω να είσαι καλά. Τα διαβάζω. Δεν απαντώ. Ίσως κάποια μέρα να το κάνω. Ίσως όχι. Ούτως ή άλλως είναι εντάξει. Η δόκτωρ Έλανερ Σμιθ είναι η μαμά τώρα. Όχι δόκτωρ Σμιθ, απλά μαμά. Είναι η επαφή έκτακτης ανάγκης σε κάθε φόρμα. Το άτομο που καλώ όταν συμβαίνει κάτι καλό. Αυτός της γνώμης που μετράει. Το αίμα δεν την έκανε μητέρα μου. Η επιλογή το έκανε. 13 χρόνια παρουσίας, πίστη σε μένα, αγάπης για μένα όταν δεν μπορούσα να αγαπήσω τον εαυτό μου. Αυτό είναι η οικογένεια. Κάθε χρόνο στις 15 Οκτωβρίου, την επέτειο εκείνης της καταιγίδας, περνάω μπροστά από το παλιό μου σπίτι, όχι για να τιμωρήσω τον εαυτό μου, ούτε για να βυθιστώ, απλά για να θυμηθώ. Παρκάρω απέναντι, κοιτάω αυτά τα παράθυρα, αυτή την πόρτα, και σκέφτομαι ότι εκείνο το κορίτσι επιβίωσε. Επιβίωσε από το να την αποκαλούν άρρωστη, από το να την πετάξουν. Από το να της λένε ότι ήταν πολύ σπασμένη για να αγαπηθεί. Και δεν επιβίωσε μόνο, αλλά άνθησε. Αν βρίσκεσαι σε μια καταιγίδα τώρα, μεταφορική ή πραγματική, να ξέρεις αυτό. Μπορείς να την επιβιώσεις. Μπορείς ακόμα και να ανθίσεις μετά από αυτήν. Μόνο και μόνο επειδή κάποιος τα παρατάει μαζί σου δεν σημαίνει ότι θα παρατήσεις τον εαυτό σου. Θέσε τα ωριά σου. Διάλεξε την οικογένειά σου. Χτίσε το σκοπό σου. Και ποτέ μην αφήσεις κανένα να σου πει ότι είσαι πολύ άρρωστος, πολύ σπασμένος ή πολύ. Είσαι ακριβώς αρκετός. Ευχαριστώ που άκουσες. Είσαι σημαντικός. Ευχαριστώ πολύ που έμεινες μαζί μου μέχρι το τέλος. Αν αυτή η ιστορία σε βοήθησε με οποιονδήποτε τρόπο,
Παρακαλώ πάτησε το κουμπί μου αρέσει και κάνε εγγραφή. Η υποστήριξη σου βοηθά αυτές τις ιστορίες να φτάσουν σε άλλους που χρειάζονται να τις ακούσουν. Και αν θέλεις περισσότερες ιστορίες σαν αυτή, κοίτα την περιγραφή παρακάτω. Έχω συνδέσει παρόμοια βίντεο εκεί. Θυμήσου, εσύ καθορίζεις την αξία σου, κανείς άλλος. Φρόντισε τον εαυτό σου. Θα σε δω στην επόμενη ιστορία.